Καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στην έναρξη του δεύτερου κύκλου του χρόνος, της σειράς χρόνος, της σειράς διαλέξεων χρόνος που είχαμε πραγματοποιήσει πέρυσι. Και σήμερα έχουμε την ευκαιρία να παρουσιάσουμε, να έχουμε μαζί μας το Σωτήρη Γουνελά και το Βασίλη Ξηδιά για να μας μιλήσουν για αυτό το θέμα. Ένα θέμα το οποίο είναι σύνθετο, είναι πιστεύω μια από τις πιο ενδιαφέρουσες παρουσιάσεις που θα έχουμε στο φετινό κύκλο χρόνος και είναι και ένα θέμα που το δεύτερο μέρος του, ένα μέρος το οποίο θα προσεγγιστεί αρκετά διαφορετικά από ό,τι θα προσεγγιστεί σήμερα, θα παρουσιαστεί στις 15 Μαρτίου από τον Αλέξανδρο Σκισμένο και τον Γεράσιμο Στεφανάτο ως χρόνος ψυχή υποκείμενο 2. Ο χρόνος, η υποκειμενικότητα, η ροή, τα πρόσωπα τα οποία διαδέχονται το ένα το άλλο μέσα σε μια γραμμικότητα για κάποιους, σε μια κυκλικότητα για κάποιους άλλους και σαν κάτι πέρα και από τα δύο για κάποιους τρίτους, είναι μια συνθήκη την οποία ερευνούμε, μια συνθήκη την οποία προσπαθούμε να μελετήσουμε στα πλαίσια της προσπάθειάς μας να αποδεχτούμε το συνυπάρχειν, να βρεθούμε ο ένας δίπλα στον άλλο, να αναγνωρίσουμε ότι το ότι βρισκόμαστε είναι μια συνθήκη στην οποία έχουμε μεν ολοκληρωθεί μέσα σε αυτήν από την αρχή, αλλά δεν το αναγνωρίζουμε και είναι και μια απαραίτητη προϋπόθεση αυτή η αναγνώριση για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε στη συγκρότηση εκείνων των κοινοτήτων του παρόντος και του μέλλοντος, οι οποίες θα υπερβούν, όντας υπάρχοντας μέσα στο χρόνο, αυτές τις ίδιες συνιστώσεις, οι οποίες κάνουν εφικτή έως τώρα μια εκμετάλλευση ανθρώπου από τον άνθρωπο και δυστυχώς μια εσωτερικευμένη αλωτρίωση της ίδιας της διάστασης του ανθρώπου μέσα στον κόσμο δια της καταστολής, η οποία είναι η κατάτμιση του χρόνου σε συγκεκριμένα περιβάλλοντα και σε συγκεκριμένα προγράμματα. Σε αυτή την κανονικοποίηση, ήδη αυτή η σειρά διαλέξεων προσπάθησε να απαντήσει, δεν θα έλεγα να επιτεθεί, αλλά να απαντήσει σε κάποιες πλευρές της, στη σειρά, στην εκδήλωση «Χρόνος και αυτονομία», «Χρόνος και κεφάλαιο», «Χρόνος και ύπαρξη» και «Χρόνος και αισθητική και τέχνη» που πραγματοποιήσαμε πέρυσι. Φέτος θα προχωρήσουμε ακόμα περισσότερο, εκτατικά, γιατί το κάθε ένα από αυτά τα θέματα είχε γνωρίσει ιδιαίτερη εμβάθυνση σε κάθε παρουσίαση, θα προχωρήσουμε εκτατικά στο να αγγίξουμε και άλλες πλευρές και άλλες συνδηλώσεις αυτού που τελικά είναι ένα ακόμα από τα κενά σημαίνοντα της κρίσης του μηδενισμού της εποχής μας, που είναι ο χρόνος. Κάτι ανάλογο είναι και το «Επανάσταση», το οποίο είναι μια συνεχόμενη σειρά διαλέξεων. Χτες είχαμε το νούμερο 5 από αυτή τη σειρά των διαλέξεων, την πέμπτη διάλεξη, το πέμπτο μέρος. Και θα υπάρξουν και άλλα τέτοια και ανασημένοντα τα οποία θα επιχειρήσουμε να ανανοηματοδοτήσουμε και να επαναπροσδιορίσουμε μέσα στις προκλήσεις της εποχής μας, όντας προσπαθώντας να υπερβούμε την κατασταλτικότητα που προβάλλει μέσα από την ίδια τη διάσταση του πνεύματος, τη τεχνικοποίηση η εποχή μας, και με κύκλους ομιλιών που μπορεί στο μέλλον να περιλαμβάνουν θέματα όπως καθαρά η ουτοπία ή η ίδια η τεχνική. Θα σταματήσω τώρα και θα δώσω το λόγο στο Σωτήρη Γουνελά και στο Βασίλη Ξηδιά για να προχωρήσουν σε μια περαιτέρω, αν το θέλουμε έτσι, εμβάθυνση στα κομμάτια του ζητήματος χρόνου που εμείς ήδη βρισκόμαστε εδώ αυτή τη στιγμή για να κοινωνήσουμε μεταξύ μας και να αναγνωρίσουμε τις ιδιαίτερες προεκτάσεις τους. Ευχαριστούμε. Καλησπέρα σας. Θα μιλήσω πολύ γενικά για το χρόνο, αφήνοντας το θέμα αυτό στον πήγο εδώ τον Βασίλη, και θα ρίξω το βάρος περισσότερο στο ψυχή και υποκείμενο. Αρχίζω με ένα στίχο του Νίκου Καρούζου. «Ο χρόνος είναι χιόνι, δεν είναι ρολόγι». Το χιόνι είναι στερεοποιημένο νερό και το νερό κυλάει και φεύγει. Συνδέεται με τη ροή και την κίνηση.
Για αιώνες η μέτρηση του χρόνου γινόταν με την ανατολή και τη δύση του ηλίου. Τα ουράνια σώματα, ο ήλιος, η σελήνη, οι πλανήτες είχαν τη θέση τους στη ζωή των ανθρώπων, γιατί θεωρούσαν τον κόσμο σαν ένα σύνολο ενιαίο όπου μέσα του ο άνθρωπος ξεχώριζε. Ο άνθρωπος λογιζόταν ξεχωριστή ύπαρξη, αλλά μέσα στο ενιαίο σύμπαν με θεία ψυχή και ακύρατο νου. Και στους αρχαίους εραστές της σοφίας ήταν έτσι, τους φιλοσόφους δηλαδή, και στη χριστιανική παράδοση, όπου επιπλέον ο άνθρωπος είναι εικόνα Θεού και μάλιστα δημιουργημένος κατ' εικόνα και καθομοίωση. Στους αντίποδες τώρα, ο σημερινός άνθρωπος είναι ο έμεσος άνθρωπος, όπως τον ονόμαζε ο φιλόσοφος Σπύρος Κυριαζόπουλος. Έχει δηλαδή έμεση σχέση και μετοχή στη ζωή του κόσμου κτίσεως. Μέσα στη σύγχρονη μεγαλούπολη, η φυσική πραγματικότητα εξαφανίζεται. Η ζωή προσαρμόζεται στους ρυθμούς που επιβάλλει η τεχνική. Δεν έχουμε αντιληφθεί ίσως ότι μέσα στην παραμόρφωση της κτίσης και της ζωής, με την παρέλαση των μετάλλων των αυτοκινήτων και κάθε είδους μηχανών, με τους κυρίαρχους και παρατεταμένους θορύβους στην εργασία και στην ανάπαυση, βλάπτονται οι διαισθητικές και συναισθηματικές ιδιότητες του ανθρώπου. Χωρίς τη μεσολάβηση των δυνάμεων της καρδιάς, ο άνθρωπος μοιάζει να αποσυντίθεται σε διανοητικά και αισθησιακά στοιχεία, υπολογιστική σκέψη από τη μια πλευρά, απρόσωπο αισθησιασμό και αναζήτηση παροξισμού από την άλλη. Σχετικά, ο φιλόσοφος Παπαϊωάννου προβαίνει στην ακόλουθη κορυφαία διατύπωση, εννοώντας τη διαφορά από τον αρχαίο κόσμο στον νεότερο. Υψώθηκε ένας ουμανισμός, ο οποίος ήθελε να είναι η συνέχεια του ελληνικού ουμανισμού, αλλά που υπήρξε ακριβώς το αντίθετό του. Για τους Έλληνες η φύση ήταν το μέτρο των πάντων και η επιστήμη προσέφερε την αρετή. Στο εξής, η φύση θα είναι αντικείμενο και η επιστήμη θα προσφέρει την εξουσία. Λέει ακόμη ότι γεννήθηκε ένα σύμπαν στο οποίο η φύση έπαψε να αποτελεί αξία καθεαυτήν για να γίνει αντικείμενο κυριαρχίας στερημένο από κάθε ηθική σημασιοδότηση. Η φράση του για τη φύση στους Έλληνες και για το μέτρο αλλά και την αρετή μας πάει στην αντίληψη για το λόγο και μας χρειάζεται εδώ ο Ηράκλητος, ο οποίος θα μας οδηγήσει στο Σοκράτη. Ποια είναι η σχέση του Ηράκλητου με το λόγο? Προκύπτει από τρία τουλάχιστον αποσπάσματα. Τα μεταφέρω στο σημερινή γλώσσα. Αφού ακούσετε, όχι εμένα, αλλά το λόγο, είναι σοφό να ομολογήσετε πως τα πάντα είναι ένα. Το δεύτερο. Παρόλο που ο λόγος είναι κοινός, οι πολλοί ζουν σαν να έχουν μια ιδιαίτερη δική τους φρόνηση. Αυτό σημαίνει ότι μόνο σου, με την προσπάθεια ως ατομικής οντότητας, δεν κάνεις τίποτα. Ο λόγος είναι αυτός που σε οδηγεί, εάν και εφόσον βέβαια, τον αφουγκράζεσαι και τον ακολουθείς. Εξού και το άλλο απόσπασμα που λέει, γι' αυτό πρέπει να ακολουθήσουμε τον κοινό λόγο, γιατί το κοινό είναι συμπαντικό. Και κάτι ακόμα, ο λόγος είναι ο αρμονιστής του σύμπαντος. Η ψυχή δεν έχει πέρας, όπως και ο χρόνος. Υπάρχει μια διάκοπη διαδοχή ημέρας, νύχτας, φωτός, σκότους. Όταν λέει ότι ο κόσμος υπάρχει αιωνίως, δεν είναι διόλου σίγουρο ότι εννοεί τον υλικό κόσμο. Και βεβαίως ξέρει ότι υπάρχει των πάντων ενότητα. Όλοι οι αρχαίοι λεγόμενοι φιλόσοφοι έχουν αίσθηση της ενότητας. Όλοι σχεδόν αναφέρονται στο ένα και ακόμη όλοι τους μπορεί να πει κανείς ότι είναι μονοθεϊστές. Για τον Ηράκλητο δεν νοείται εξέλιξη και πρόοδος. Δεν υπάρχει το γίγνεσθε στο οποίο ομνύει κατά κάποιο τρόπο ο Μάρξ, παρά μέσα στο είναι, αν το διατυπώσουμε έτσι. Γιατί ο χρόνος είναι πάντα κυκλικός και επαναλαμβανόμενος και το γεγονός ότι υπάρχει κίνηση, τα πάντα ρί, δεν σημαίνει εξέλιξη ούτε πρόοδο. Δεν είναι μια πορεία προς τα εμπρός που γίνεται προοδευτικά.
Αιών χρόνος είναι ένα είδος κύκλου που επαναφέρει τα πάντα στο αρχικό σημείο, ένα είδος αέναης επιστροφής, που είναι ταυτόχρονα αέναη περιστροφή, και από εδώ αντλεί ο Νίτσε τη δική του αέναη επιστροφή. Εννοείται πως αυτό μπορεί να συμβεί όταν ακούμε το λόγο όπως έρχεται μέσα από τους αιώνες και γίνεται πρόσωπο, όταν μετέχουμε της ένθεης ενότητας που από την αρχή ευλογούσε τη ζωή. Το κάθε «ον» για να έρθει στην ύπαρξη με τη γέννησή του αποσπάται από αυτή την αρχαίγονη ενότητα, από αυτό το αρχικό υλικό, θα μπορούσαμε να πούμε. Με τη γέννησή μας χάνουμε το αρχικό «είναι» και η ζωή μας κανονικά είναι πορεία ατομικότητας σε αναζήτηση του χαμένου «είναι», που από χριστιανική μεριά δεν είναι άλλο παρά ο χαμένος παράδεισος. Συνακόλουθα, η φύση δεν είναι μια ιστορία που ξετυλίγεται βαθμιαία από ένα πρωτόγονο παρελθόν σε ένα μέλλον καλύτερο. Δεν υπάρχει δηλαδή εξελικτική αντίληψη της ιστορίας, όπως υποτίθεται ανακάλυψαν οι σύγχρονοι και πρόβαλαν πάνω του. Είναι ζών οργανισμός, οπότε ούτε σύστημα είναι, ούτε υλικό. Όποιος ταυτίζει τους προσοκρατικούς και βεβαίως τον Ηράκλητο με ρασιοναλισμούς και ορθολογισμούς, δεν ξέρει τι λέει. Η φύση, η γη, ο κόσμος, ούτε συστήματα είναι, ούτε αντικείμενα με την έννοια που χρησιμοποιείται στις ευρωπαϊκές φιλοσοφίες. Τι επιπτώσεις έχει αυτό? Έχει ότι ο άνθρωπος Ηράκλητος συζεί με τη φύση, με τον κόσμο, με τον λόγο. Η φύση είναι ζωντανός οργανισμός. Ο Ηράκλητος δεν έχει επουδενή πρόθεση ή επιδίωξη να γίνει ο κατακτητής της φύσης και ο κτήτορας της μέσω της τεχνικής, όπως έρχεται και ζητάει ο Καρτέσιος το 17ο αιώνα. Ας δούμε τώρα το Σοκράτη και τον Πλάτωνα για την ψυχή. Δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία ότι σε αυτούς η ψυχή προϋπάρχει του σώματος. Στο Φέδρο υπάρχει μια πολύ ωραία εικόνα της ψυχής που παρομοιάζεται με φτερωτό άρμα, όπου η νίωχος είναι ο νους και τα δύο φτερωτά άλογα είναι το ένα ευγενικό και υπάκουο από τη φύση του και αντιστοιχεί στο θυμοειδές της ψυχής, και το άλλο είναι κακό και απίθαρχο και αντιστοιχεί στο επιθυμητικό. Ξέρετε, αυτή την εικόνα που δίνει του φτερωτού άρματος στο Φέδρο την βρίσκουμε και στις Βέδες, στην Ινδουιστική παράδοση των Βεδών. Αυτό λοιπόν το άρμα περιφέρεται στους ουράνιους δρόμους και όταν φτάνει στον υπερουράνιο τόπο θεάται τις ιδέες ή τα πρότυπα των πραγμάτων. Σε μια ορισμένη στιγμή το απίθαρχο άλογο των επιθυμιών ξεφεύγει από τον έλεγχο του ηνίωχου και τότε η ψυχή πέφτει σε ένα στρόβιλο αέναων μεταβολών και φθοράς και κλείνεται μέσα στο σώμα, το οποίο κατά τον Σοκράτη Πλάτωνα είναι τάφος και φυλακή της ψυχής. Μα το κυριότερο είναι άλλο, ότι πέφτοντας μέσα στο σώμα η ψυχή λησμονεί τα πρότυπα και τις ιδέες. Τα βλέπει μέσα σε σκοτεινιά, δεν τα ξεχωρίζει. Επομένως χάνει και την αλήθεια τους, γιατί η αλήθεια δεν είναι το αντίθετο του ψεύδους ή του ψεύτικου, αλλά της λήθης ή σωστότερα η έξοδος από τη λήθη. Τη δουλειά αυτή κάνει η φιλοσοφία. Βοηθά τον άνθρωπο ψυχή να πραγματοποιήσει την ανάμνηση. Όσον αφορά τα αισθητά, επειδή ο άνθρωπος ζει πάνω στη γη και με το σώμα του, άρα και με τις αισθήσεις, με τη βοήθεια των αποτυπώσεων που υπάρχουν στην ψυχή λόγω της σχέσης της με τον υπερουράνιο τόπο, αντικρίζοντάς τα αισθητά ή σχετιζόμενοι με τα πράγματα που έχει γύρω της και με τη βοήθεια της φιλοσοφίας ανάμνησης, γνωρίζει και θυμάται. Οπότε αρχίζει να εξέρχεται του σώματος ή να περιφρονεί το σώμα για να ξαναβρεθεί στον ουράνιο τόπο της. Εξού και η φιλοσοφία κατά τον Σοκράτη είναι μελέτη θανάτου, δηλαδή άσκηση να επιμείνει στην παραμονή της στον υπερουράνιο τόπο και όχι σε προσκόλληση σε αισθητά πράγματα αενάως μεταβαλλόμενα και φθοροπιά. Πίσω από μια τέτοια θεωρία και πράξη του Σοκράτη βρίσκεται η ανάγκη της κάθαρσης, γιατί αυτό επιδιώκει με την απελευθέρωση της ψυχής και από το σώμα. Την απελευθέρωση από μυαρές ή κατώτερες επιθυμίες. Καταλαβαίνει ότι ο άνθρωπος έχει ανάγκη εξαγνισμού και τον εξαγνισμό αυτόν τον βλέπει στην απόσπαση της ψυχής από το σώμα για να ξαναβρεθεί στη θεία της κατάσταση.
Όμως η παραπάνω πράξη συνεπάγεται πίστη στη δυνατότητα του ανθρώπου να ελευθερώνεται από δεσμά που του επιβάλλει το σώμα ή του τα επιβάλλει η δια του σώματος προσήλωση σε φθοροπιά, πρόσκαιρα και ανάξια πράγματα. Όσο η κίνησή του να δεχτεί το θάνατο λυτρωτικά σημαίνει τη δυνατότητα υπέρβασης του θανάτου σε σχέση με τα υπόλοιπα έμβια όντα, άλλο τόσο σημαίνει την πίστη στην ιδιαιτερότητα του ανθρώπινου όντος. Ο Σωκράτης, στα ίχνη άλλωστε του Ηράκλειτου και άλλων προσοκρατικών όπως ο Πλάτων και ο Αριστοτέλης, ξεχωρίζουν τον άνθρωπο από την υπόλοιπη κτήση, βαδίζοντας ουσιαστικά στους αντίποδες της επιστήμης, όπως οικοδομείται από τον 17ο αιώνα και μετά, αντίθετα δηλαδή στον θετικισμό, την αντικειμενοποιημένη γνώση και τις φυσικομαθηματικές επιστήμες. Μέσα στα πλαίσια αυτά, μια πρόταση ή ένας φυσικός νόμος αληθεύει μόνο αν είναι λογικά επαληθεύσιμος. Η παρατήρηση και η μέτρηση είναι ο πυρήνας κάθε επιστημονικής μεθόδου. Αντίθετα λοιπόν, στην επιστήμη από το 17ο αιώνα και μετά, που ήθελε τον άνθρωπο, ένα κομμάτι της φύσης, ανάμεσα στα άλλα, κάτι δηλαδή όπως το δέντρο και η πέτρα, πράγμα βέβαια που βοήθησε να βρεθεί η ομοιότητα και η συγγένεια ανθρώπου και πυθίκου, αφού με μια τέτοια επιστήμη ο άνθρωπος έπαβε να εσωτερικεύεται, η ευαγγελική ρίση, η βασιλεία των ουρανών εντός ημών έστην έχανε το νόημά της, η μέσα όραση είχε τυφλωθεί, οπότε όλα έπρεπε να βρεθούν στην περιφύσεως ιστορία που είχε απορρίψει ο Σωκράτης. Όταν ήταν νέος ο Σωκράτης, ασχολιόταν, λέει, με το περιφύσεως ιστορία. Αλλά αργότερα, όταν διαπίστωσε ότι δεν ξέρει ποιος είναι, αυτό το γνώθησε αυτόν δηλαδή, τα παράτησε αυτά και κατέφυγε στους λόγους για να βρει την αλήθεια. Τώρα λοιπόν, μετά το 17ο αιώνα, έχουμε τον άνθρωπο όχι μέσα στη φύση, αλλά μπροστά στη φύση, να γυρεύει να την γνωρίσει μαθηματικοποιώντας την. Αν πούμε ότι αυτό αρχίζει με τον Καρτέσιο και με το σκέφτομαι άρα υπάρχω, το σκέφτομαι σημαίνει πράτο του Μπέικον, συνεχίζει την κατάσταση, οδηγεί στην καθιέρωση της βιομηχανικής θρησκείας, της βιομηχανίας ως θρησκείας δηλαδή, που σημαίνει με τη σειρά της επιβολή της βιομηχανίας πάνω στη φύση. Ακόμη, ή σε συνδυασμό με αυτά, τον 17ο αιώνα, ο Καρτέσιος είχε βάλει τις βάσεις για τη μηχανοποίηση του σώματος, πολύ ωραία τα εξηγεί αυτά ο Μαξ Σέλερ σε ένα βιβλίο του, και την απόσπασή του από την ψυχή και τη διάνοια, εγκαθιστώντας μέσα στον άνθρωπο έναν διχασμό, τον οποίο είχε καταργήσει η χριστιανική ενανθρώπιση του λόγου. Ο Χριστός δηλαδή, προσλαμβάνοντας την ανθρώπινη φύση, αυθαρτοποιεί και το σώμα, και για τον οποίο διχασμό ο Μάρξ κατηγορούσε τους Έλληνες. Όμως, στους Έλληνες δεν υπήρχε μηχανοποίηση του σώματος. Υπήρχε διάκριση ψυχής και σώματος, αφού η ψυχή συνδεόταν με τη θεία της προέλευση, ενώ το σώμα ως πιο υλικό συνδεόταν με τη φθορά και αποτελούσε κάτι σαν κάλυμα της ψυχής από το οποίο όφιλε να απελευθερωθεί. Ο διαχωρισμός στο Σωκράτη ανάμεσα στις ιδέες και τα φαινόμενα δεν συνιστά αντίθεση ύλης και πνεύματος, γιατί το υλικό στοιχείο θεωρείται άμορφο, αδιανόητο και ανυπόστατο έξω από την ενέργεια των προτύπων ιδεών. Οι ιδέες μεταμορφώνουν το χάος σε κόσμο-κόσμημα, ενώ ένας αφηρημένος λόγος ως ανεξάρτητη οντότητα είναι επινόηση του Καρτέσιου. Δεν έχει σχέση με τον Πλάτωνα, εκεί ήταν ενόραση, ήταν φωτισμός. Δεν πρέπει άλλωστε να λησμονούμε ότι οι μεγάλοι φιλόσοφοι της αρχαιότητας έχουν συλλάβει την πτώση, έχουν συλλάβει ότι ο άνθρωπος έπεσε από μια υψηλότερη κατάσταση στην οποία βρισκόταν, αλλά δεν έχουν συλλάβει ότι είναι εικόνα Θεού. Είναι φυτών ουράνιον, έχει θείο νου, η ψυχή του είναι αθάνατη, αλλά δεν είναι πλασμένος κατ' εικόνα. Η αποκάλυψη αυτή έρχεται από την Ιουδαϊκή παράδοση και κορυφώνεται στο Χριστό που μας δείχνει το πρόσωπο σε πρόσωπο ανθρώπου τι είναι το κατ' εικόνα.
μας δείχνει και τους δύο, και το Θεό και τον άνθρωπο. Εάν δεν συμβαίνει αυτό, ο άνθρωπος δεν σώζεται, που σημαίνει δεν υιοθετείται εκ νέου από τον Πατέρα μετά την πτώση και δεν ακεραιώνεται ως υπόσταση πρόσωπο. Δεν υπάρχει προ Χριστού ακεραίωση ανθρώπινου προσώπου. Ο όλος άνθρωπος, πλασμένος κατ' εικόνα, πορευόμενος ο καθομοίωση με τη δυνατότητα να γίνει κατά χάριν Θεός. Την απάντηση, το γιατί δεν υπάρχει, τουλάχιστον από πλευράς αρχαιοελληνικής παράδοσης, μας τη δίνει ο Τίμεος του Πλάτωνα. Εκεί λέγεται ότι τον άνθρωπο τον δημιουργούν οι δευτερεύοντες θεοί. Γιατί αν τον δημιουργήσει ο ίδιος ο Θεός Δημιουργός, θα είναι σαν και αυτόν. Και αυτό δεν επιτρέπεται κατά την προχριστιανική συμπαντική τάξη. Η δυνατότητα λοιπόν του ακέραιου ανθρώπινου προσώπου, του οποίου η όψη ανταβγάζει το θείο φως, υπάρχει μετά την ενανθρώπιση. Στο σημείο αυτό χρειάζεται μια διευκρίνηση ότι και στη βιβλική αλλά και την πατερική ορολογία, όταν λέμε διάκριση ψυχής και σώματος, είναι ταυτόχρονα σαν να λέμε και να δηλώνουμε την οντολογική διάκριση προσώπου και φύσεως. Όταν λέμε ψυχή, στην περίπτωση αυτή νοείται το αποτέλεσμα της πνοής που εμφύσισε ο Θεός στο χωρικό άνθρωπο, που σημαίνει ότι δεν περιορίζεται η ψυχή σε ένα κομμάτι ή μέρος της ανθρώπινης ύπαρξης, αυτό που λίγο πολύ λεγόταν και λέγεται πνευματικό, σε αντιδιαστολή και αντιπαράθεση στο υλικό, αλλά σημαίνει την ιδιάζουσα φύση του ανθρώπου, που προκύπτει από το είδος της ξεχωριστής δημιουργικής ενέργειας του Θεού, που ζωοποίησε και μετέδωσε τις προσωπικές δυνατότητες στη χωρική ουσία του ανθρώπου. Τώρα, εάν δεχτούμε την αρχαία διάκριση ότι η ψυχή χωρίζεται σε λογιστικό, θυμοειδές, επιθυμητικό. Ξέρετε, η διάκριση αυτή παρέμεινε στην πνευματική ιστορία σχεδόν μέχρι το 14ο αιώνα. Έτσι, δεν ήταν διάκριση απλώς του Πλάτωνα. Αλλάζουμε την ισχύουσα στον σύγχρονο κόσμο αντίληψη για μια μονοδιάστατη νοησιαρχική κατά βάση συνείδηση, που χρειάστηκε, αν θέλετε, το φροηδικό ασυνείδητο για να την διευρύνει κατά κάποιο τρόπο από την ανάποδη. Η συνείδηση δεν είναι μονάχα διανοητική και μηχανιστική, δεν είναι μονάχα γνωσιολογική. Έχει μέσα της συνέστημα και επιθυμία, κατοικείται στην πραγματικότητα και από το συγκινησιακό στοιχείο, αυτό χωρίς το οποίο δεν υπάρχει ποίηση. Δύο λόγια για τον Αριστοτέλη, όπου η ιδέα θέαση των προτύπων, Πλάτωνα Σωκράτης δηλαδή, αντικαθίσταται από το είδος ή μορφή και καταργείται ο υπερουράνιος τόπος. Κάθε «ον» αποτελεί μια ουσία. Ως ουσία νοείται το σύνολο κάθε πράγματος, δηλαδή ύλη, διαστάσεις, ιδιότητες. Από τη στιγμή που η ύλη αποκτά μορφή, διαμορφώνει λεγόμενη εντελέχεια. Κίνηση ονομάζεται το πέρασμα από το δυνάμιον, που είναι υλικό, στο ενεργίαον, δηλαδή στην πραγματικότητα της ένωσης ύλης και είδους. Την όθηση τη δίνει το είδος ή η μορφή. Ωστόσο, η ύλη διαθέτει και αυτή μια ορμή θείας προέλευσης. Η αιώνια κίνηση από κάπου λαμβάνει την αιτία της, και αυτό το κάπου, κατά τον Αριστοτέλη, είναι ακίνητο και άειλο. Επομένως, η ψυχή είναι η μορφή και το σώμα η ύλη. Η ψυχή είναι η πρώτη εντελέχεια του σώματος, καθώς χάρη σε αυτήν πραγματώνεται η δυνατότητα του σώματος να είναι ζωντανό. Η ψυχή, κατά τον Αριστοτέλη, είναι άρρηκτα δεμένη με συγκεκριμένο σώμα. Δεν υπάρχουν ως χωριστές υπάρξεις. Χωρίς την ψυχή το σώμα δεν έχει κανένα ενεργητικό γίγνεσθε. Είναι αυτή το είδος του σώματος, η ιδέα, αν θέλετε, κατά τον Σωκράτη. Θα μπορούσε κανείς με ένα σχήμα έτσι λεκτικό να δείξει μια πολύ βασική διαφορά ανάμεσα στον Πλάτωνα και τον Αριστοτέλη. Γενίκευση μεγάλη, αλλά έχει τη σημασία της. Στον Πλάτωνα
έχουμε υπερουράνιο τόπο και έχουμε άνθρωπο ψυχή. Δεν έχουμε ψυχοσωματική ενότητα του ανθρώπου. Στον Αριστοτέλη φεύγει ο υπερουράνιος τόπος και έχουμε ψυχοσωματική ενότητα. Αυτή είναι μια πολύ βασική διαφορά. Και προσθέτω εδώ για τον Αριστοτέλη ένα σημαντικό στοιχείο, είναι ο αποφατισμός που συγγενεύει με αυτόν της χριστιανικής θεολογίας. Δεν ταυτίζει δηλαδή αυτός ο υποτιθέμενος μέγας λογοκράτης τη γνωστική προσέγγιση της ψυχής και των λειτουργιών της με τη φυσική πραγματικότητα. Δηλαδή, είναι άλλο η γνωστική μας προσπάθεια και οι λεκτικές διατυπώσεις και άλλο τι όντως είναι η φύση και τα πράγματα. Εμείς κάνουμε αυτή την προσπάθεια τη γνωστική, μπορεί να είναι άλλο η φύση και τα πράγματα. Δεν περιγράφει δηλαδή την ψυχή. Διαπιστώνει, διατυπώνει, χωρίς να κλείνεται η αλήθεια μέσα σε αυτά. Τώρα, ας πούμε γενικά για το υποκείμενο. Θα μπορούσαμε να θέσουμε μια σειρά από υποκείμενα, ας πούμε. Ο δημιουργημένος άνθρωπος ως ανολοκλήρωτο πρόσωπο. Ο πτωτικός ατομικός άνθρωπος ή το κλείσιμο στον εαυτό. Ο αρχαιοελληνικός άνθρωπος, άρρηκτα δεμένος με τη φύση και την κοινότητα ή την πόλη, που θεωρεί τον εαυτό του αναπόσπαστο μέρος του σύμπαντος. Το ψυχολογικό υποκείμενο των νέων χρόνων, που ταυτίζει τη σκέψη με το πνεύμα, ενώ ξεκινά από τη στροφή στην αρχαιότητα, με τον άνθρωπο κεντρισμό του σπάει τη σχέση του ανθρώπου με τη φύση και το σύμπαν, ο άνθρωπος μένει ξεκρέμαστος, χωρίς Θεό, χωρίς φύση, στο τέλος σαν τους ανθρώπους στα έργα του Μπέκετ, και έχοντας ουδετεροποιήσει την ύλη, τη φύση, την κτήση, προχωρεί στη μετάλλαξή της με την τεχνική που είναι εντελώς ανθρώπινη δημιουργία. Την ίδια στιγμή αυτοθεοποιείται και αυτοκαταστρέφεται. Ας δούμε τώρα. Οι πατέρες της Εκκλησίας μιλούν για μια δημιουργημένη ανθρώπινη φύση. Μια κτιστή φύση σε κατάσταση αυθαρσίας, την οποία με την ολιγορία του άνθρωπος μετατρέπει σε φθαρτή, εγκλωβισμένη πιο πολύ στα αισθητά, με την οποία όμως ο άνθρωπος μπορεί να ορίσει τον εαυτό του, να ενδοσκοπήσει, να ερωτά και να απαντά γύρω από αυτά τα ζητήματα και ανάλογα να οργανώνει τη ζωή του. Λίγο πολύ ό,τι γίνεται στους αιώνες των αιώνων. Όταν αυτό γίνεται έτσι, μπορούμε να μιλήσουμε για μια ύπαρξη ανθρώπινη που εξαντλείται μέσα στα όρια της φύσης της. Στην περίπτωση αυτή μιλούμε για τον ατομικό άνθρωπο ή τον ατομικό εαυτό. Αυτός είναι ο άνθρωπος της πτώσης κατά τη χριστιανική παράδοση, ο άνθρωπος που δεν αισθάνεται ενωμένος με τον Θεό, που βιώνει τη διάρρηξη μέσα του, που δεν έχει δηλαδή τη βασιλεία του Θεού εντός. Εάν δημιουργήθηκε ως πρόσωπο, στραμμένος στον Θεό, τώρα πάβει να ενεργεί ως πρόσωπο, ενεργεί ως κάτι υποδεέστερο ή αλωτριωμένο. Όταν επομένως οι πατέρες μιλούν για πρόσωπο, εννοούν υπέρβαση της διασπαστικής κατάστασης, υπέρβαση της φύσης της ατομικότητας, εννοούν ανεξαρτοποίηση από τον εγκλωβισμό στα αισθητά, από την εξάρτηση από φυσικές ανάγκες. Ωστόσο, ο άνθρωπος δεν φτάνει στην κατάσταση αυτή θεωρητικά. Φτάνει ως μέλος του σώματος του Χριστού. Όντας μέλος, κοινωνώ σώματος και αίματος και δέχομαι τη χάρη. Συνοψίζοντας, πτώση είναι το πέρασμα από το πρόσωπο στο άτομο, από την προσωπική αίσθηση της ζωής εν Θεώ, ωστόσο ανολοκλήρωτη, στην απρόσωπη και στο κλείσιμο στον εαυτό. Αναπαράγω αιώνες το ίδιο με παραλλαγές μέχρι να παρουσιαστεί ο Χριστός και να επαναφέρει την προσωπική ζωή, να κάνει τον άνθρωπο ξανά πρόσωπο και πλησίον και θεάνθρωπο, γιατί τον καλεί σε θεάνθρωπία. Ουσιαστικά η πραγμάτωση της ανθρώπινης υπόστασης γίνεται όταν αρνηθούμε την ατομική θέληση που μας υποτάσσει στη φυσική ανάγκη. Γιατί τελικά άλλο φύση και άλλο ελευθερία.
Η ελευθερία αντλείται από εκείνον που δημιουργεί τον άνθρωπο και την ξαναβρίσκουμε στο Χριστό. Ο Χριστός είναι ελεύθερος από τη φύση. Για να βγω από την ατομικότητα, πρέπει να σκοτώσω την ατομικότητα. Γι' αυτό λέει, αυτός που θέλει να βρει την ψυχή του πρέπει να τη χάσει. Απαιτείται ριζική ανακαίνιση της ψυχής, ώστε να συνακολουθήσει και το σώμα, που κατά τον Παύλο είναι και αυτό ναός του Αγίου Πνεύματος. Πώς μπορεί να γίνει αυτό αν δεν αναστήσουμε το σώμα στον παρόντα βίο? Έτσι μονάχα συναντούμε τη σημασία του έρωτα, ακόμα και στο Σοκράτη, δηλαδή την έξοδο από την ενστικτόδικη διάσταση, τον υποκειμενισμό, την έξοδο από την εγωτική κατάκτηση για να φτάσουμε στη μετουσίωση της σεξουαλικότητας, η οποία στις μέρες μας αποθεώνεται κυριολεκτικά. Θεμέλιο του ερωτικού αισθητισμού είναι η ναρκισιστική επιδίωξη να γίνεσαι το όνειρο του άλλου. Η αγάπη δεν είναι αισθησιασμός ούτε αισθητισμός, είναι πληρότητα ζωής με τον άλλον, τον ερωτικό σύντροφο, πληρότητα ύπαρξης και κοινωνίας μαζί του, ώστε η ψυχική και πνευματική ομορφιά που θα γεννηθεί πρώτα στο ζευγάρι γίνεται γένα νέας ύπαρξης. Εννοείται πως στην περίπτωση αυτή ο άλλος δεν είναι έγκλειστος του χρόνου και της τωράς, αλλά ανοιχτός στην αιωνιότητα της ζωής, στην απέραντη σημασία του θεϊκού νεύματος. Αυτοί που θα σας πούν ότι ο άνθρωπος είναι μέρος της φύσης, αγνοούν την κατ' εικόνα δημιουργία του ανθρώπου προσώπου ατόμου υποκειμένου, που σημαίνει ότι αγνοούν ότι ο άνθρωπος βρίσκεται εν ελευθερία πάνω από τη φύση. Εδώ μπορούμε να μιλήσουμε για τον ατομικισμό ή τον ατομικοποιημένο άνθρωπο ή το ατομικοποιημένο υποκείμενο. Όταν λέμε ατομικισμό, εννοούμε πρώτα-πρώτα μια αυτονομημένη παρουσία του ανθρώπου πάνω στη γη και μέσα στην κοινωνία. Ο φιλόσοφος Χρήστος Μαλεβίτσης σε ένα μικρό άρθρο έχει περιγράψει άριστα την κατάσταση αυτή. Λέει, θεωρεί τον εαυτό του «ον αύταρκες», το οποίο κρίνει τελεσιδίκως το παν. Θεωρεί τον κόσμο ως αυτονόητο δεδομένο, ως την κατεξοχήν πραγματικότητα. Και τρίτον, εκλαμβάνει τη ζωή ως απλό βιολογικό γεγονός και ως απλό βιολογικό γεγονός εκλαμβάνει και το θάνατο. Έτσι η ζωή αποκτά μια συμπαγή ενθαδική αιωνιότητα. Αυτά ο Μαλεβίτσης. Όμως, επειδή στο μεταξύ ή ταυτόχρονα ο άνθρωπος των νεωτέρων χρόνων πίστεψε πως η πρόοδος της ζωής εξαρτάται από την τεχνική και τις εφευρέσεις, δεν αρκέστηκε στην κτήση όπως τη δημιούργησε ο κτίστης, στο εργάζεστε και φυλάτην της γραφής, αλλά δημιούργησε αυτός, ο αυτόνομος, γιγαντωμένος και εν πολλής υβριστής. Υπάρχει ένα στίχος στον Εσχύλο, στους Πέρσες, που το παίρνει από την κίνηση που έκανε ο Ξέρξης να μαστιγώσει τη θάλασσα, διότι δεν υπάκουσε, δεν ησύχασε για να φτιάξουν τα γεφύρια κλπ. Και λέει εκεί, σαν ανθίσει της ύβρεως ο ανθός, της καταστροφής το στάχι θα καρπίσει, από όπου ολόκλαυτο θέρισμα θερίζεται. Λοιπόν, φτιάνει λοιπόν μια δική του κτήση, ένα τεχνικό και τεχνητό σύμπαν, μέσα στο οποίο τοποθετεί τον εαυτό του, ως ανικανοποίητη επιθυμία και ως αδιάκοπα πολλαπλασιαζόμενη ανάγκη. Επιθυμία και ανάγκη που βεβαίως ζητάει να ικανοποιηθεί μέσα στον κόσμο. Γιατί εξυπακούεται δεν υπάρχει για τον άνθρωπο αυτόν τίποτε άλλο που να του δίνει ικανοποίηση έξω από το δικό του δημιουργημένο σύμπαν. Αυτό το σύμπαν ή μάλλον η σχέση του εξατομικευμένου ανθρώπου με το σύμπαν αυτό είναι σχέση οικονομική, σχέση κατοχής και σχέση χρηστική. Ο άνθρωπος αυτός δεν μπορεί να συλλάβει ότι η ζωή δεν είναι δική του ανακάλυψη, ότι του έχει δοθεί, είναι δώρο του Θεού ή των Θεών, δώρο και μυστήριο της αγάπης κατά τη χριστιανική παράδοση, ώστε να νιώσει τη διάσταση της ιερότητας. Δεν κατανοεί καν τη φράση «κτίση Θεού», ούτε κατανοεί τη λέξη «κόσμος, κόσμημα των αρχαίων». Συνακόλουθα, δεν κατανοεί ούτε νιώθει, εξαιτίας ίσα-ίσα αυτής της αρχικής έλλειψης, τι σημαίνει κοινό κτήμα, ότι δηλαδή η κτήση, ο κόσμος, είναι κοινό κτήμα, όχι ατομικό. Μιλάει διαρκώς για την κοινωνία, αλλά την αντικρίζει μέσα από το ατομικό συμφέρον, μένοντας δέσμιος της διελκυστίνδας ατομικισμός-κολεκτιβισμός
και μιλώντας διαρκώς για ατομικά δικαιώματα που η ίδια η κοινωνία του τα καταστρατηγεί. Αλλά η μεγαλύτερη παθολογία του σύγχρονου υποκειμένου είναι ο οικονομισμός, που μέσω του κεφαλαιοκρατικού συστήματος ως κοινωνικό, πολιτικό, οικονομική πρακτική της ζωής και ο μαρξισμός, κομμουνισμός, ως θεωρητική πρόταση αντικατάστασης του κεφαλαιοκρατικού συστήματος εγκλώβησαν τον άνθρωπο μεταξύ φύσης και κοινωνίας, για να μην πω ότι τον έκλεισαν μέσα στον κοινωνισμό που στις μέρες μας καταντά πολτοποίηση και προλεταριοποίηση και κινεζοποίηση του ανθρώπου. Η χριστιανική παράδοση, όπως μας έρχεται από τα αρχαιότερα γραπτά και τις εμπειρίες και τα βιώματα, προτείνει τον ελεύθερο από τη φύση άνθρωπο, τον πλασμένο κατ' εικόνα που τίνει στην ομοίωση. Εκεί μέσα μαθαίνουμε ότι ο Χριστός είναι το αρχέτυπο του ανθρώπου και η Ανάσταση δεν καλεί στην τελική Ανάσταση, όταν δηλαδή λήξει κόσμος αυτός και ο αιώνας. Η Ανάσταση προτείνεται για να ζήσει ο άνθρωπος εδώ στη γη ως ελεύθερο πρόσωπο υποκείμενο θεία εικόνα. Θέτει ζήτημα μεταμόρφωσης και ανακαίνησης της ζωής και του ανθρώπου. Ο άνθρωπος ως προσωπική υπόσταση με εσχατολογική διάσταση, όχι δηλαδή δέσμιος ενός αντικειμενικού σκοπού, δεν υποτάσσεται στην κοινωνία που μέσα από τον μηχανικό της χρόνο που αναπτύσσεται τυφλά μόνο προς τα εμπρός σε μετατρέπει σε αντικείμενο, ούτε υποκύπτει στον καταναγκασμό της ιδεολογίας των αντικειμενικών συνθήκων με μόνιμη προοπτική αλλαγής τους. Ο άνθρωπος ως θεία εικόνα δεν ανήκει ολοκληρωτικά στην κοινωνία ούτε στην ιστορία. Τον απειλεί η απρόσωπη κοινωνία αλλά και η εγωκεντρική του ατομικοποιημένη όψη. Ανάμεσα σε αυτά τα δύο χάνει την αίσθηση του αιώνιου, χάνει τη θεϊκή όψη και ενέργεια, χάνει τα ζωντανά σύμβολα της ζωής. Όντας εικόνες του Θεού, είμαστε δεκτικοί θείας χάρης ανεξάρτητα από ατομικά ελαττώματα ή αρετές. Στη διάρκεια των αιώνων λησμονήθηκε η σημασία της αμαρτίας ως ασθένειας της ανθρώπινης φύσης και η δυνατότητα θεραπείας της μέσα από τη λειτουργική και μυστηριακή ζωή της Εκκλησίας. Η αμαρτία συνδέθηκε περισσότερο με την τιμωρητική της διάσταση και αυτό διωγγώθηκε περισσότερο στα πλαίσια του Προτεσταντισμού που κατά βάθος αποτελούν τα θεμέλια οργάνωσης των δυτικοευρωπαϊκών κοινωνιών. Η απώλεια των αληθινών σημασιών της χριστιανικής παράδοσης στην Ελλάδα επέτρεψε την ανάπτυξη της ελληνικής κοινωνίας από τότε που έλαβε χώρα η κρατική υπόσταση πάνω σε βάσεις προερχόμενες από άλλες παραδόσεις και άλλη ιστορία και άλλα βιώματα ξένα προς τα καθημάς, μέσα στα οποία πρωτεύουσα θέση έχουν οι παραμορφώσεις της χριστιανικής πίστης και θεολογίας. Η θεοποίηση του κράτους, της ιστορίας και της λογικής δεν έχει καμιά σχέση με την ελληνική ιστορία από τα αρχαία χρόνια μέχρι και σήμερα. Και θα μου επιτρέψετε να κλείσω με μία φράση από το έργο του Ταρκόφσκι, η Νοσταλγία, όπου εκεί έχουμε τον υποτιθέμενο Ντομένικο, που είναι το υποτιθέμενο τρελό, ο οποίος είναι ο Ντομένικο, και ο οποίος κάποια στιγμή, προτού αυτοπυρποληθεί, βγάζει ένα λόγο. Λοιπόν, μάλιστα. Εκεί λοιπόν, στο λόγο που λέγονται τρομερά πράγματα, τα λέει ο Ταρκόφσκι εννοείται, υπάρχει ένα πραγματάκι, μια φράση, την οποία θα σας την πω και με αυτήν κλείνω. Πρέπει να επιστρέψουμε εκεί που βρισκόμασταν, στο σημείο που ακολουθήσαμε λάθος δρόμο. Αυτό λέει ο Ντομένικο και ο Ταρκόφσκι. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Σωτήρη Γουνελά για την εξαιρετική σαφήνεια παρουσίαση των θέσεών του στην εισαγωγή του δεύτερου κύκλου της σειράς Χρόνος. Και τώρα περνάμε στο Βασίλη Ξηδιά.
ο οποίος θα αναφερθεί ακόμα περισσότερο στη συνιστόσα χρόνος. Ευχαριστούμε. Ναι. Ανοιχτό είναι. Ανοιχτό. Στον τίτλο, ας πούμε, «Χρόνος, ψυχή, υποκείμενο», η δική μου παρουσίαση θα μπορούσε να έχει μια παράφραση του στυλ «Χρόνος, πράξη, πρόσωπο». Ουσιαστικά θέλω να μιλήσω για το χρόνο σαν πεδίο ελεύθερης ανάδυσης του ανθρωπίνου προσώπου. Οι σκέψεις που θα σας πω είναι σε συνέχεια του «Τον όσον είπε ο Σωτήρης Γουνελάς». Τι κάνουμε. Ωραία. Ουσιαστικά, μιλώντας για το χρόνο σαν πεδίο ελεύθερης ανάδυσης, στην πραγματικότητα μιλάμε για τον υπαρξισμό, για την υπαρξιστική προσέγγιση. Και θα προσπαθήσω να... Ναι. Και θα προσπαθήσω να σας παρουσιάσω δύο εκδοχές αυτής της υπαρξιστικής προσέγγισης της ελεύθερης ανάδυσης του υποκειμένου. Μία που θα τη συνόψιζα στην άποψη του Σάρτρ και του Χάιντεγκερ, παρόλο που δεν είναι ακριβώς η ίδια, που είναι η ανάδυση του ανθρωπίνου υποκειμένου από το μηδέν και έναντι του μηδενός. Μια ακροβασία δηλαδή μεταξύ υπάρξεως και ανυπαρξίας. Και η δεύτερη υπαρξιστική θέση, που θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι η θέση του χριστιανικού υπαρξισμού. Εγώ θα βασιστώ σήμερα ειδικότερα στη θέση του Χρήστου Γιαναρά. Είναι η ανάδυση του προσώπου σαν αποτέλεσμα μιας συνάντησης. Μιας συνάντησης με κάποιον ή με κάτι που εισβάλλει στο χρόνο έξωθεν, έξω από το χρόνο. Αυτή η συνάντηση συγκροτεί, είναι ας πούμε ο τόπος γεννήσεως του υποκειμένου. Και τα δύο όμως αυτά, για να γυρίσουμε στην αρχή πάνω στον πυρήνα και όχι στις διαφορές αυτής της θέσης που σας είπα τώρα, και τα δύο αυτά, δηλαδή η ίδια ιδέα της ανάγκης να αναδυθεί ο άνθρωπος, το υποκείμενο, το πρόσωπο, μέσα στο χρόνο με κάποιο τρόπο, σαν να μην προϋπάρχει δηλαδή, σαν να μην είναι δεδομένο. Αυτό προκύπτει όταν με έναν τρόπο επικρατεί στο γνωστό κόσμο, ουσιαστικά στο δυτικό πολιτισμό, ο μηδενισμός. Και εδώ είναι μια κουβέντα που είπε πριν ο Γιάννης, όταν συνέδεσε το θέμα με το μηδενισμό στην αρχή, στην εισαγωγή του. Και όλη η προσπάθεια του υπαρξισμού ήταν ακριβώς να απαντήσει με κάποιο τρόπο σε αυτόν τον το μηδενισμό, την αίσθηση δηλαδή ενός κενού. Πώς προκύπτει όμως καταρχάς το κενό? Εδώ θα κάνω απλώς μια μικρή σύνδεση με αυτά που είπε τώρα που μας είπε πριν ο Σωτήρης ο Γουνελάς. Αν τον κατάλαβα καλά, μπορεί να με διορθώσει μετά, εντόπισε δύο διαφορετικές στάσεις του ανθρώπου απέναντι στον κόσμο, απέναντι στον εαυτό του. Μία στάση την οποία εγώ θα τη συνόψιζα στην έκφραση «συμμετοχή στη λογικότητα του κόσμου», στη λογικότητα του σύμπαντος. Η έμφαση εδώ βρίσκεται στη συμμετοχή, υπάρχω συμμετέχοντας. Mm-hmm. Και μία δεύτερη στάση που είναι ότι παίρνω μια καταρχήν απόσταση από αυτά που συμβαίνουν, από αυτά που υπάρχουν, και παίρνοντας αυτή την απόσταση ζητώ από τον εαυτό μου να κατανοήσει τι έχει μπροστά του και αφού κατανοήσει να επέμβει σε ένα δεύτερο χρόνο. Επεμβαίνει ο εαυτός μου ελέγχοντας πια την κατάσταση, προσπαθώντας να δημιουργήσει μια κατάσταση την οποία να μπορεί να κατανοεί, να αντιχειρίζεται. Αυτό είναι, αν πάλι κατάλαβα καλά και δεν ας πούμε αλλοιώνω τη σκέψη του Σωτήρη, αυτό είναι που περιέγραψε λίγος πολύ σαν κάτι που προέκυψε από το 17ο αιώνα και μετά. Και είναι χοντρικά ο πυρήνας... Και να αλλάξει τα πράγματα. Ναι, ναι. Λοιπόν, άρα συμμετοχή, ζω με έναν τρόπο καθολικό όπου η σκέψη είναι κομμάτι
ενός ευρύτερου πράγματος που είναι η ύπαρξη και η ζωή, και το δεύτερο, η σκέψη είναι προϋπόθεση της ύπαρξης και της ζωής. Απαραίτητη και θεμελιώνεται. Θέλω εδώ να πω το εξής, επειδή μιλάμε διαρκώς για τον Καρτέσιο πολύ συχνά. Εκείνο που έχει ενδιαφέρον, στο σκέφτομαι άρα υπάρχω, δεν είναι αυτή καθ' αυτή η φράση του Καρτέζη. Δηλαδή, με το σκέφτομαι άρα υπάρχω, ο Καρτέσιος, κατά τη γνώμη μου, δεν συγκροτεί μία, ας πούμε, οντολογία της σκέψης. Το ουσιώδες στον Καρτέσιο και είναι αυτή η αμφιβολία του. Η πλήρης φράση είναι αμφιβάλλω. Δηλαδή, ο Καρτέσιος, θέλοντας να αναιρέσει την αμφιβολία των σκεπτικών που είχε μπροστά του, των σκεπτικιστών, ας πούμε, φιλοσόφων, τι κάνει, δέχεται τη θέση τους καταρχήν και λέει, ωραία, αμφιβάλλεται. Κι εγώ αμφιβάλλω. Αλλά το γεγονός ότι αμφιβάλλω σημαίνει ότι σκέφτομαι. Άρα, αφού σκέφτομαι, υπάρχω. Και ξεκινάει από εκεί και πέρα η περιπέτεια της σκέψης και της φιλοσοφίας. Το ουσιώδες για μένα εδώ δεν είναι σκέφτομαι άρα υπάρχω, είναι το αμφιβάλλω. Δηλαδή, στη μία θέση, στη θέση που είπαμε πριν, συμμετέχω στη λογικότητα του κόσμου, δεν αμφιβάλλω για τίποτα. Ως δώρο, συμμετέχω στη ζωή, ως δεν ξέρω τι, πάντως συμμετέχω στη ζωή με έναν τρόπο αυτονόητο. Στη δεύτερη περίπτωση, η σκέψη αυτονομείται ακριβώς γιατί προέρχεται η αυτονόμηση της σκέψης, έρχεται σαν δεύτερο βήμα μετά από ένα πρώτο βήμα που είναι η αμφιβολία. Μια θεμελιώδης αμφιβολία, που αυτή είναι μια οντολογική στάση. Η αμφιβολία. Αν το σκέφτομαι, άρα υπάρχω, είναι μια γνωσιολογική θέση, το αμφιβάλλω είναι μια στάση οντολογική απέναντι στα πράγματα. Ξεκινάει λοιπόν ο δυτικός πολιτισμός στην περιπέτειά του, θεμελιωμένος πάνω σε μια αμφιβολία, θα έλεγα εγώ. Παρόλα αυτά, η αμφιβολία σιγά σιγά ξεπερνιέται και φτάνουμε στον 19ο αιώνα, προχωρώντας προς τα τέλη, αρχές του 20ου αιώνα, που η ανθρωπότητα είναι υπεραισιόδοξη, θεωρεί ότι με αυτόν τον τρόπο, με την ανάγκη δηλαδή να κατακτήσει τη γνώση και μέσω της γνώσεως να κατακτήσει τον κόσμο και να κυριαρχήσει στον κόσμο και άρα να φτιάξει έναν τόπο για να ζει ο άνθρωπος που να είναι, ας πούμε, ευνομούμενος, να είναι όλα ωραία κτλ. Μέσω της τεχνικής, μέσω των δικαιωμάτων, δηλαδή μέσω των τεχνικών και κοινωνικών και πολιτικών, ας πούμε, επιτευγμάτων του ανθρώπου. Προχωρώντας με αυτόν τον τρόπο, με τεράστια αισιοδοξία η ανθρωπότητα, ξαναλέω, και παρόλα τα προβλήματα που έχει, τις συγκρούσεις, τις επαναστάσεις κτλ, φτάνουμε στις αρχές πια του 20ου αιώνα, όπου εκεί αρχίζουν κάποια πολύ, πολύ ριζικά προβλήματα. Αρχίζουν τα χαστούκια, ας πούμε, σε αυτό που θα λέγαμε δυτικό πολιτισμό. Και πρακτικά, ας πούμε, συμβολικά μιλάμε πολλές φορές για τον Τιτανικό, πούμε, έτσι, που ήταν δεν ήταν ο Τιτανικός απλώς ένα πολύ ωραίο και πολύ γρήγορο πλοίο, ήταν το καμάρι της ανθρωπότητας ολόκληρης, ενός πολιτισμού που θα πετύχαινε φοβερά πράγματα. Και αυτό το πράγμα βυθίστηκε. Και μετά έρχονται ο Παγκόσμιος Πόλεμος, ο πρώτος, μετά έρχεται ο δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος. Να μην ξεχάσουμε βέβαια να προσθέσουμε μέσα σε αυτές τις απογοητεύσεις και τον κομμουνισμό, τη Σοβιετική Ένωση. Δηλαδή, διαρκής καταρρεύσης της αισιοδοξίας αυτής ότι μπορούμε είτε με την τεχνολογία, είτε με τα κοινωνικά και πολιτικά συστήματα ο άνθρωπος να ελέγξει και να φτιάξει να ελέγξει τα πράγματα, τον κόσμο, τη ζωή του και να φτιάξει ένα παράδεισο, και ταυτόχρονα ήδη πάλι από τις αρχές του 20ου αιώνα έχουμε χτυπήματα και στη γνωσιολογική, ας το πούμε, αισιοδοξία. Μπορούμε να αναφέρουμε πολλά. Θα πω εδώ στα γρήγορα κάποια που είναι πολύ γνωστά. Ας πούμε, είναι ο Αϊνστάιν, ας πούμε, τη θεωρία της σχετικότητας αλλάζει την εικόνα, ας πούμε, που έχουμε για το χρόνο, το χώρο, η απόσταση, ο χώρος δηλαδή, ο χρόνος, η μάζα,
είναι σχετικά πράγματα. Δεν είναι απόλυτες καταστάσεις όπως τις αντιλαμβάνεται μέχρι εκείνη τη στιγμή ο άνδρος. Αυτό ταράζει λίγο, έστω και σε ένα βαθμό, το σύμπαν. Έρχεται η αρχή της αβεβαιότητας του Χάιζενμπεργκ, που μετά μαζί με τη κβαντική, ας πούμε, θεωρία, μας δείχνει ότι στο μικρό κόσμο υπάρχουν ζεύγοι αντικειμένων που δεν μπορούν να προσδιοριστεί επακριβώς η θέση τους και λειτουργούν με ένα πολύ μυστήριο τρόπο σε σχέση με την κλασική εικόνα που έχουμε για τα πράγματα. Ή το θεώρημα της μη πληρότητας του Γκέντελ, που μας λέει ότι μια αριθμητική θεωρία ή θα είναι συνεκτική ή θα είναι πλήρης. Δεν μπορεί να είναι και συνεκτική και πλήρης μια θεωρία. Πράγμα που ρίχνει, ας πούμε, την αισιοδοξία των μαθηματικών εκείνης της εποχής, ότι θα έρθει κάποια στιγμή, ας πούμε, που θα περιλάβουμε ένα μαθηματικό σύστημα ενιαίο και πλήρες και που θα τα περιλάβει όλα. Όλα αυτά που περιγράφω, με έναν τρόπο δηλαδή, είτε στο επίπεδο της πράξης και της ιστορίας, είτε στο επίπεδο της γνώσεως, είναι χτυπήματα στην αισιοδοξία του δυτικού ανθρώπου, ότι μπορεί να κατανοήσει τον κόσμο και να τον ελέγξει με έναν τρόπο ώστε να καταλήξει στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Εδώ εμφανίζεται ο υπαρξισμός. Ο υπαρξισμός εμφανίζεται τη στιγμή ακριβώς που η ανθρωπότητα, έχοντας δεχτεί αυτά τα χτυπήματα, κάποια πνεύματά της, τέλος πάντων, κάποιοι άνθρωποι, κάποιοι στοχαστές, αμφιβάλλουν πια αν υπάρχει κάποια βαθύτερη ουσία στα πράγματα. Γιατί όλη η αισιοδοξία στηριζόταν στο ακριβώς ότι υπάρχει μία ουσία και μπορούμε αυτή την ουσία να την κατανοήσουμε, διά του λογικού και με αυτόν τον τρόπο να ελέγξουμε και να οργανώσουμε τη ζωή μας. Ο υπαρξισμός, λοιπόν, αμφιβάλλει για την ύπαρξη αυτής της ουσίας, για ένα βαθύτερο νόημα των πραγμάτων ή, αν θέλετε, το παραβλέπει, αδιαφορεί γι' αυτό και κάνει μία αντιστροφή της περίφημης φράσης ή του περίφημου διπόλου «φαίνεστε και είναι». Στη σχέση, δηλαδή, «φαίνεστε και είναι», όπως το ξέρουμε και από τον Χέγκελ και από άλλους, εκείνο που έχει σημασία είναι το «είναι», η ουσία, δηλαδή, και όχι το «φαίνεστε», τα φαινόμενα των πραγμάτων. Ο υπαρξισμός, λοιπόν, εδώ κάνει μία ριζική στροφή και λέει «όχι, αυτό που έχει σημασία είναι το «φαίνεστε». Είναι η ύπαρξη και όχι κάτι, ας πούμε, υποτίθεται βαθύτερο κτλ. Η ύπαρξη. Ποια ύπαρξη? Αυτή που βλέπουμε. Δεν το λέει όμως αυτό με αφέλεια. Όταν λέει αυτό που βλέπουμε, αυτό που φαίνεται, δεν μιλάει ακριβώς στο ίδιο επίπεδο, ας πούμε, με τον ίδιο τρόπο που οι εμπειριστές φιλόσοφοι αντιμετωπίζαν τα φαινόμενα, αλλά λέει ότι το φαίνεστε, αυτό που φαίνεται, είναι κάτι που εμφανίζεται, είναι μια διαδικασία το φαίνεστε. Είναι αυτό που εμφανίζεται, που αναδύεται από τη λύθη. Είναι ένα αναδυόμενο πράγμα. Εμείς αντιμετωπίζουμε τα πράγματα, τις καταστάσεις, στην ανάδυσή τους και στην ανάδυσή τους καλούμαστε να τα ζήσουμε. Εδώ, λοιπόν, ξαναέχουμε με έναν τρόπο, ξαναβρίσκουμε με έναν τρόπο στο αίτημα του υπαρξισμού, στην προσέγγιση του υπαρξισμού, αυτό που ήταν, υπό μία έννοια, η στάση του αρχαίου ανθρώπου, όπως την περιέγραψε πριν ο Σωτήρης. Πάλι, αν κάνω λάθος, στη σύγκριση να με διορθώσει. Με ποια έννοια ξαναγυρίζουμε? Διότι και εδώ ξανά πάλι προτεραιότητα έχει η ίδια η ύπαρξη ως ζωή. Η καθολικότητα δηλαδή της ύπαρξης σαν ζωής και όχι ο συλλογισμός. Όχι η συλλογιστική εικόνα, το είδωλο, η αντανάκλαση ενός πράγματος που μέσα από αυτή την αντανάκλαση θα μπούμε μετά να ασχοληθούμε με αυτό. Προέχει η ύπαρξη. Αυτή, ας πούμε, είναι η κατεξοχήν, ένα κατεξοχήν δόγμα του υπαρξισμού. Η αλήθεια, λοιπόν,
Είναι εδώ μία οντολογική υπαρξιακή κατάσταση, η ανάδυση από τη λύθη, η εμφάνεια, και δεν είναι η λογική περιγραφική διατύπωση κάποιας ουσίας. Δηλαδή, δεν υπάρχει ουσία επομένως. Δεν υπάρχει ουσία. Δεν υπάρχει. Ούτε εμείς έχουμε ουσία, ούτε υπάρχει κάποια βαθύτερη ουσία που να έχει νόημα στον άνθρωπο, που να μη φαίνεται, αφού η έμφαση είναι στην ανάδυση, στην αλήθεια ως φαινομενικότητα. Δεν υπάρχει ουσία ούτε σε εμάς τους ανθρώπους, ούτε στον κόσμο υπάρχει ουσία. Και άρα δεν υπάρχει και Θεός, γιατί ο Θεός στην προσέγγιση αυτή δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια σύνοψη της ουσίας των πραγμάτων, της ουσίας του κόσμου. Ένας τέτοιος Θεός, αφού δεν υπάρχει ουσία, δεν υπάρχει και Θεός. Και δεν έχει καμία αξία. Βρισκόμαστε σε ένα σύμπαν τυχαιότητας και αδιαφορίας, οντολογικής αδιαφορίας. Δηλαδή τα πράγματα είναι ρηγμένα με έναν τρόπο. Γιατί, πώς, δεν ξέρουμε. Αυτό που ξέρουμε είναι εκεί που τα πράγματα εμφανίζονται. Ενώ αυτό θα μπορούσε να πει κανείς ότι θα οδηγούσε και σε ένα είδος ηθικής αδιαφορίας, άρα αφού όλα είναι ρηγμένα, ας κάνουμε ό,τι μας κατέβει, εν πάση περιπτώσει, στον υπαρξισμό ισχύει το ακριβώς ανάποδο. Το ηθικό ενδιαφέρον του υπαρξισμού θεμελιώνεται πάνω σε αυτό που είπα πριν, οντολογική αδιαφορία. Δηλαδή, ποια είναι η σκέψη εδώ? Ότι ακριβώς επειδή δεν υπάρχει καμία βαθύτερη ουσία, η μόνη ουσία που υπάρχει είναι η πράξη μας, είναι η στάση μας. Πρέπει να έχουμε την ορθή πράξη, πρέπει να κάνουμε το σωστό έτσι, χωρίς λόγο, χωρίς κανένα λόγο, επειδή είναι σωστό. Όχι για να μην τιμωρηθούμε, ας πούμε, για να μην αποτύχουμε πρακτικά ή για να μην αποτύχουμε έναντι των εντολών του Θεού, όχι γι' αυτό. Ούτε για τιμές και για δόξα, ούτε για δόξα γίνει, ούτε για δόξα ουράνια. Και όχι για κανένα άλλο όφελος, αλλά έτσι, επειδή είναι το σωστό. Στην πραγματικότητα, ο υπαρξισμός τι κάνει με αυτή την κίνηση? Κάνει αυτό που κάνουν όλα τα μεγάλα φιλοσοφικά εγχειρήματα, όλα τα μεγάλα στοχαστικά εγχειρήματα. Παίζει στο γήπεδο του αντιπάλου για να τον νικήσει. Όπως ακριβώς σας είπα πριν, με έναν τρόπο ο Καρτέσιος έπαιξε στο γήπεδο του σκεπτικισμού, στο γήπεδο της αμφιβολίας, για να νικήσει το σκεπτικισμό, για να θεμελιώσει μια βεβαιότητα πάνω στο σκεπτικισμό. Έτσι λοιπόν και ο υπαρξισμός έρχεται να παίξει πάνω στο γήπεδο της ηθικής αδιαφορίας, να αποδεχθεί την ανυπαρξία ουσίας για να θεμελιώσει ένα ηθικό ενδιαφέρον, μια ηθική, δηλαδή στη θέση του δεν υπάρχει ουσία, να αναδείξει το πρόσωπο μέσα από την προσωπική του στάση, την ουσία, αν μπορούσαμε να πούμε με έναν τρόπο, του ανθρώπου, μέσα από τη στάση του. Με έναν τρόπο δηλαδή, εδώ ξαναγυρνάμε στον Καντ, δεν θα επιμείνω πάρα πολύ σε αυτό. Πολλοί υπαρξιστές όμως φλερτάρουν με τον Καντ, δηλαδή ακριβώς την ιδέα ενός μιας καθαρής ηθικής, μιας ηθικής που δεν είναι ωφελημιστική, δεν έχει να κάνει με κάτι τέτοιο. Και επίσης ξαναγυρνάμε στον Τερτιλιανό με έναν τρόπο, δεν ξέρω αν τον έχετε υπόψη σας, είναι ένας χριστιανός στοχαστής, ίσως από τους θεμελιωτές της λατινικής, ας πούμε, εκκλησιαστικής παραδόσεως, κάπου μεταξύ 2ου και 3ου αιώνα, 150-200 κάτι, ο οποίος είπε την περίφημη φράση «πιστεύω γιατί είναι παράλογο». Δεν το είπε ακριβώς έτσι, αλλά έτσι έχει μείνει στην ιστορία πάντως. Ο Κίρκεγκορ, που είναι νωρίς στα μέσα, ας πούμε, του 19ου αιώνα, τον έχει αναδείξει το Τερτιλιανό. Ίσως εδώ, έτσι όπως το περιγράφω, έχει σημασία να πούμε το εξής. Προφανώς τα μεγάλα πνεύματα, ας πούμε ο Κίρκεγκορ, ο Νίτσε, αναπτύσσονται και λένε τις ιδέες τους στο 19ο αιώνα, εκεί που αναπτύσσονται και οι αντίπαλες θεωρίες του διαφωτισμού κλπ. Όμως,
η συνειδητοποίηση της αξίας αυτών που έχει πει ο Κίρκεγκορ και ο Νίτσε γίνεται αρκετά αργότερα. Δηλαδή γίνεται προχωρημένα. Ας πούμε το 1940 νομίζω ήταν ο Γκαμπριέλ Μαρσέλ, αν δεν κάνω λάθος, ένας υπαρξιστής φιλόσοφος, που είπε πρώτος, είπε τη λέξη υπαρξισμός, ας πούμε, δηλαδή κατηγοριοποίησε όλους αυτούς με έναν τρόπο και άρα, ας πούμε, πήρε όλη αυτή την προηγούμενη σκέψη για να την εντάξει σε μια λογική σαν και αυτή που σας περιέγραψα αμέσως πριν. Θα έλεγα έχουμε δύο τύπους υπαρξισμού στο πεδίο αυτό που μιλάμε τώρα. Τους είπα πριν, είναι ο Χάιντεγκερ και ο Σάρτρ συνοψίζουν κατ' εμένα δύο λίγο διαφορετικές τάσεις στο ίδιο πεδίο. Ο ριζοσπαστικός υπαρξισμός, κατά τη γνώμη μου, είναι ο υπαρξισμός του Σάρτρ. Υπό την έννοια ότι λέει ξεκάθαρα ότι αυτό που έχει προτεραιότητα είναι η ύπαρξη και όχι η ουσία. Είμαστε καταδικασμένοι να είμαστε ελεύθεροι και ο άνθρωπος είναι αυτό που γίνεται μόνος του. Δηλαδή η ανθρώπινη πράξη μέσα στο χρόνο είναι αυτή που συγκροτεί το ανθρώπινο υποκείμενο. Αν έχω καταλάβει καλά, βλέπετε διαρκώς βάζω ερωτηματικά σε αυτά που λέω, γιατί αυτά ακούς ένα να λέει έτσι, ακούς άλλο να λέει αλλιώς και εγώ τα ψιλοψάχνω, ας πούμε, δεν είμαι πολύ σίγουρος, αλλά αν έχω καταλάβει λοιπόν καλά, ο Χάιντεγκερ με έναν τρόπο επιμένει στην απέτηση του δυτικού ανθρώπου. Ο υπαρξισμός του είναι ένας γνωσιολογικός υπαρξισμός. Δηλαδή, επιμένει με έναν τρόπο να σώσει τη συνείδηση. Άρα, τα όντα φανερώνονται στη συνείδηση. Ενώ ο Σάρτρ η έμφασή του είναι στην πράξη, στην ιστορία, στα γεγονότα τα ίδια, για τον Χάιντεγκερ έχει σημασία, ας πούμε, η σκέψη, η ανάδυση στη συνείδηση. Και εδώ θυμάμαι εγώ τουλάχιστον το Χέγγελ, γιατί αν πρέπει να μιλήσουμε για ιστορία, για χρόνο, έχει σημασία ότι κάποια στιγμή ο Χέγγελ, πολύ πιο πριν από τους χρόνους τους οποίους μιλάμε, είπε ότι εκείνο που έχει σημασία είναι η ιστορία, το είναι ως γεγονός. Αυτό μοιάζει κάπως με τον υπαρξισμό. Έχει όμως την εξής διαφορά, ότι το είναι είναι ως γεγονός, το βιώνει όμως ποιος, η ατομική ύπαρξη στη συνείδησή της. Προϋποτίθεται η συλλογικότητα ως πεδίο μέσα στο οποίο μπορώ εγώ να αναπτύξω τη συνείδησή μου, αλλά τελικά εκεί που θα κριθούν τα πράγματα είναι στην ατομική μου συνείδηση. Άρα η συνείδηση είναι το πεδίο, δηλαδή κατ' εμέ, όπως και ο Χέγγελ και ο Χάιντεγκερ κρατάει, ας πούμε, το βασικό αίτημα του δυτικού, ας πούμε, σκέπτης, δυτικής σκέψης, όπως την ξέρουμε από τον Καρτέσιο. Δηλαδή, τελικά, με κάποιο τρόπο, η συνείδηση να προσεγγίσει την πραγματικότητα των πραγμάτων. Μπορεί αυτή η πραγματικότητα, η αλήθεια των πραγμάτων, να μην βρίσκεται σε καμία ουσία, αλλά να βρίσκεται στην ανάδυσή τους, και ως προς αυτό είναι υπαρξιστής, ασφαλώς, ο Χάιντεγκερ, αλλά στην ανάδυσή τους στη συνείδησή μας. Ενώ, λέω γι' αυτό είπα ριζοσπαστικό τον υπαρξισμό του Σάρτρ, επειδή στην ουσία βάζει πέρα το θέμα της συνειδήσεως, βάζει πέρα το θέμα, ας πούμε, του συλλογισμού, της σκέψης, του στοχασμού, για να το περιλάβει μέσα σε αυτό που θα ήταν η καθολικότητα της προσωπικής τάσης. Όμως, για όλους και για τους δύο αυτούς και για πολλούς άλλους υπαρξιστές φιλοσόφους, αυτό που έχουν να αντιμετωπίσουν, παίζουν δηλαδή σε αυτό το πεδίο του χρόνου και παίζοντας σε αυτό το πεδίο του χρόνου που αναδύεται η ύπαρξη, δεν υπάρχει τίποτα άλλο, ούτε πριν ούτε μετά. Απέναντι και πριν από αυτούς στο βάθος τους υπάρχει, ας πούμε, η άβυσσος του μηδενός και πάνω από αυτούς στην προοπτική πάλι υπάρχει το μηδέν προς το οποίο τίνουμε. Και άρα
λίγο βουδιστικά θα μπορούσα να πω εδώ με μία έννοια, μου δίνει μία αίσθηση βουδισμού. Είμαστε σαν τη φουσκάλα μέσα στη θάλασσα, η οποία προς στιγμή προβληματίζεται, ας πούμε, και λέει τώρα εγώ τι είμαι και τι πρέπει να κάνω σαν φουσκάλα. Και η απάντηση μάλλον είναι ηρέμησε, ας πούμε, και, εντάξει, και θα χαθείς μέσα στον ωκεανό. Λοιπόν, και δεν θα έχεις πια καμία αγωνία. Επομένως, όλη αυτή η αγωνία, τελικά, νομίζω ότι σε αυτού του είδους τον υπαρξισμό, δεν έχει και πολύ. Δηλαδή, θα μπορούσαμε, όπως ο Γούντι Άλεν, αν τον θυμάστε σε μία από τις ταινίες του, που αράζει στο κρεβάτι του και περιμένει, λέει, δεν έχει νόημα τίποτα να κάνουμε, αφού σε κάποια δισεκατομμύρια χρόνια όλα θα έχουν καταστραφεί, άρα κάθεται και περιμένει. Λοιπόν, μπορούμε να κάνουμε απλώς αυτό, τελικά. Έτσι νομίζω εγώ. Δηλαδή, ενώ, θέλω να πω, ο υπαρξισμός συγκροτείται, αναπτύσσεται για να δώσει μια απάντηση στο μηδενισμό, τελικά νομίζω ότι απλώς τον ενισχύει το μηδενισμό, τον καλλιεργεί το μηδενισμό. Δεν νομίζω ότι μπορεί να ικανοποιήσει το ανθρώπινο πνεύμα. Εδώ τώρα να σας κάνω μια μικρή παρένθεση, ας πούμε. Είπα πριν ότι σημασία έχει πράξη. Και μια πράξη η οποία δεν έχει τίποτα πίσω της, ούτε μπροστά της, και με αυτή την έννοια έχει, ας πούμε, όλο το ηθικό της βάρος, ας πούμε, όλο το ηθικό της κέντρου βάρους βρίσκεται σε αυτό ακριβώς, στην απόφαση να πράξω και να πράξω με ένα συγκεκριμένο τρόπο που θεωρώ σωστό. Εδώ εγώ βλέπω την ανάγκη, αυτή η ανάγκη της απελευθέρωσης από την ουσία και από την αγωνία της ουσίας, είναι και απελευθέρωση από την ιστορία σαν παράδοση ταυτόχρονα. Και σκεφτόμουν, μάλιστα με αφορμή κάποιες συζητήσεις που έκανα πολύ πρόσφατα με κάποια παιδιά γαλάκια που έχουν γίνει μουσουλμανάκια φανατικά, και τα οποία μου εξηγούσαν για ποιο λόγο δεν πρέπει να υπάρχει το μάθημα της ιστορίας στο σχολείο. Διότι τι αξία έχει η ιστορία, ας πούμε. Σημασία έχει να ξέρουμε ποιο είναι το σωστό, ποιο είναι το θέλημα του Θεού. Συνειδητοποίησα ή νομίζω, εν πάση περιπτώσει, εκεί οδηγείται η σκέψη μου, ότι καταλαβαίνω για ποιο λόγο, ας πούμε, ένας μουσουλμάνος τζιχαντιστής μπορεί να καταστρέψει μια αρχαία πόλη ολόκληρη, ας πούμε, να καταστρέψει ένα τέτοιο πολιτισμό, σαν μια κίνηση απελευθέρωσης. Νομίζω δηλαδή ότι η στάση αυτή, κάνουμε πολύ μεγάλο λάθος αν νομίζουμε ότι το Ισλάμ, το σύγχρονο Ισλάμ, το σημερινό Ισλάμ, είναι απλώς κολλημένοι τύποι οι οποίοι δεν καταλαβαίνουν εγρή και τα σπάνε από έναν πρωτόγονο βαρβαρισμό. Οι άνθρωποι αυτοί είναι μετά τον Σάρτρ. Είναι μετά τον Σάρτρ. Εμείς δεν είμαστε. Δεν έχει σημασία. Πολύ ναι. Έλεγα εδώ σε άλλη προηγούμενη παρουσία που είχαμε εδώ, κουβέντα που είχαμε με αφορμή τις θρησκείες, έλεγα για το θέμα της επιστήμης. Και έλεγα, μου είχε κάνει φοβερή εντύπωση ένας ημάμης που εξηγεί στο... Είναι πολύ εύκολο να το βρείτε στο διαδίκτυο, που εξηγεί για ποιο λόγο η γη δεν γυρίζει. Και έλεγε κάποια επιχειρήματα πολύ σοβαρά, ότι εμείς ξέρουμε, λέει, από το Κοράνι, ότι άμα ο Αλλάχ ρίξει μια πέτρα θα πάει στη Μέκα. Εάν η γη γύριζε, δεν θα πήγαινε στη Μέκα. Άρα δεν γυρίζει. Και ένα άλλο επιχείρημα επίσης με το αεροπλάνο που πάει προς την Αυστραλία. Αν η γη γύριζε, δεν θα φτάνει ποτέ το αεροπλάνο στην Αυστραλία. Λοιπόν, το ενδιαφέρον για μένα σε αυτό το βιντεάκι δεν είναι αυτά που λέει ο άνθρωπος. Είναι ο ίδιος, που είναι ένας τύπος με πολύ ωραία σύγχρονα γυαλάκια, και το ύφος του, εμένα τουλάχιστον, μου δείχνει ότι έχει περάσει από κάποιο Harvard, Oxford, δεν ξέρω. Δηλαδή, δεν είναι ο τύπος που δεν ξέρει φυσική. Ξέρει πάρα πολύ καλά φυσική, ξέρει τι λέει και λέει, για μένα η γη δεν γυρίζει. Δηλαδή, έχει χωνέψει τον υποκειμενισμό του υπαρξισμού στον απόλυτο βαθμό. Τώρα, αν διάβασε Σάρτρ ή δεν διάβασε, δεν έχει πολύ σημασία. Σημασία έχει ότι
είναι και αυτός μια προσπάθειά του να υπερβεί το μηδενισμό με ένα μηδενιστικό τρόπο. Εν πάση περιπτώσει, είτε... αυτό ήταν μια παρένθεση, ξαναλέω. Τώρα, για να... Ο συγκεκριμένος ίσως και να μην προσπαθεί να υπερβεί το μηδενιστικό, με μηδενιστικό τρόπο, νομίζω. Ο συγκεκριμένος που αναφέρεται. Δεν ξέρω, όχι. Εγώ του εκτιμώ. Δηλαδή, κοίταξε, όταν κάποιος κάνει ακραία πράγματα, έχουμε δύο περιπτώσεις. Ή τον θεωρούμε τρελό και τον διαγράφουμε. Υπάρχει αυτό. Είχα δει μια άλλη ταινία, ας πούμε, που συζητάνε δύο γκάγκστερ. Τρεις γκάγκστερ μάλλον για έναν άλλον. Και ο ένας λέει στον άλλον, του λέει, ξέρεις, μάλλον αυτό πήγε να κάνει και τα λοιπά. Και μπαίνει στην κουβέντα ο πιο μεγάλος, ας πούμε έτσι, και πιο σοβαρός γκάγκστερ και κόβει τη συζήτηση και λέει, ό,τι δεν καταλαβαίνουμε το σκοτώνουμε. Λοιπόν, νομίζω ότι με το Ισλάμ κάνουμε αυτό. Με το Ισλάμ λειτουργούμε λιγάκι σαν γκάγκστερ. Δηλαδή, θα έπρεπε, έχει να μας πει κάτι όταν κάποιος έρχεται, ας πούμε, και αρχίζει και γκρεμίζει, κάτι σου λέει. Λοιπόν, τώρα, θα έλεγα, σας είπα μέχρι τώρα αυτό που αποκάλεσα, ας πούμε, αθεϊστικό, αγνωστικιστικό υπαρξισμό του Χάιντεγκερ, του Σάρτρ και τον τρόπο που προσπάθησαν να ξεπεράσουν το μηδενισμό. Σε αυτό, μία εναλλακτική προσέγγιση είναι ο χριστιανικός υπαρξισμός. Έχουμε, ας πούμε, θα μπορούσε κανείς να ξεκινήσει από τον Ντοστογεύσκη, υπάρχει ο Νικολάι Μπερντιάγεφ στη Ρωσία, αρχές του 20ου αιώνα, πάνω στην Επανάσταση. Θα σταθώ πιο πολύ σε μια σκέψη του Χρήστου Γιαναρά, που κατά τη γνώμη μου έχει το εξής ενδιαφέρον, ότι ξεπερνάει αυτό που θα μπορούσα να αποκαλέσω ανθρωπολογικό υπαρξισμό για να πάει πραγματικά στο οντολογικό βάθος των πραγμάτων. Διαλέγεται δηλαδή με το Χάιντεγκερ ουσιαστικά και ο υπαρξισμός του είναι ένας οντολογικός υπαρξισμός υπό την εξής έννοια. Ότι κατά αυτόν υπάρχει κάτι βαθύτερο που διαπερνά τα όντα και τα κάνει να αναδύονται στην ύπαρξη ως φαινόμενα. Και αυτό το κάτι είναι η ενέργεια του Θεού, θα μπορούσαμε να πούμε με απλά λόγια, ή μπορούμε, αν θέλετε, να το πούμε λίγο πιο σοφιστικέ, να πούμε ότι είναι μία δημιουργική ενέργεια άλλης τάξεως από την ενέργεια της φύσεως, η οποία εισβάλλει μέσα στη φυσική τάξη αυτή η δημιουργική ενέργεια, είναι η αγάπη. Αυτή η δημιουργική ενέργεια, η οποία αγάπη είναι άλλης τάξεως από τη φύση και εισβάλλοντας μέσα στη φύση συγκροτεί τα πράγματα και τα κάνει να αναδύονται είναι και τα καλεί σε κάτι. Είναι δηλαδή και από κάτω έρχεται να τα συγκροτήσει και από πάνω ή από μπρος έρχεται να τα καλέσει σε μία συνάντηση. Ο άνθρωπος είναι πάντα κατά αυτή την αφήγηση, είναι εκείνο από τα δημιουργήματα που μπορεί περισσότερο από όλα τα άλλα, με απόλυτα ελεύθερο τρόπο, να σταθεί απέναντι σε αυτή την κλίση και να πει ναι ή όχι. Και λέγοντας ναι ή όχι, να περιλάβει με τον τρόπο που περιέγραψε πριν ο Σωτήρης ο Γουνελάς, δια της ζωής του, δια της συμμετοχής του, όλο τον υπόλοιπο κόσμο και να τον οδηγήσει προς αυτή τη συνάντηση. Αυτό μας κάνει την ύπαρξη να είναι συναντήσεις σε πολλά επίπεδα. Διότι μέσα στην ίδια τη λογικότητα του κόσμου, η ίδια η λογικότητα του κόσμου είναι αυτή που διαπερνάται από αυτή την αγάπη, ας πούμε, από αυτή τη δημιουργική ενέργεια που είπα πριν. Και το ουσιώδες δεν είναι να το κατανοήσεις αυτό, αλλά είναι να ζήσεις με αυτό. Να ζήσεις με αυτό και να υπάρξεις έτσι, κατά αυτόν τον τρόπο. Έτσι λοιπόν, ας πούμε, ένα κλασικό παράδειγμα που το λένε πάρα πολύ είναι στη μία περίπτωση φτιάχνεις ένα τεχνικό κατασκεύασμα επειδή κατανοείς τη λογική των πραγμάτων, π.χ. ας πούμε ο γοτθικός ναός είναι ένα τέλειο κατασκεύασμα που πρέπει να ανταποκριθεί απολύτως
σε ένα αρχιτεκτονικό, ας πούμε, σε μια αρχιτεκτονική σύλληψη που έχει μεταφυσική αυτή η αρχιτεκτονική σύλληψη και τα λοιπά, αλλά τελικά καταλήγει σε μια αρχιτεκτονική σύλληψη και όλο το οικοδόμημα, οι πέτρες, τα πράγματα πρέπει να υποταχθούν για να ενταχθούν μέσα σε αυτή την, ας πούμε, νοητική κατασκευή. Ενώ στην άλλη περίπτωση έχουμε μια τεχνική η οποία οδηγεί σε ένα λόγο με τα πράγματα. Πηγαίνετε, αν θέλετε, αν πάτε μια βόλτα προς το κέντρο, προς τη Μητρόπολη, να δείτε τα δύο παραδείγματα, το ένα δίπλα στο άλλο. Στη μία περίπτωση έχουμε το Μητροπολιτικό Ναό των Αθηνών, το μεγάλο, που είναι ακριβώς η ιδέα αυτή, ανάλογη με αυτή που περιέγραψα πριν, ένα κατασκεύασμα φτιαγμένο, όλες οι πέτρες είναι βαλμένες στη θέση τους, ας πούμε, με τον σωστό τρόπο, και υπάρχει και ένα μυστικό κιόλας, ότι κάνει σαν να είναι πέτρες, ενώ δεν είναι πέτρες. Είναι σκηνοθεσία αυτό. Το έχουν φτιάξει, είναι σοβάς αυτό το πράγμα. Λοιπόν, για να φαίνεται δήθεν ότι είναι ογκόλυθοι βαλμένοι στη θέση τους. Είναι δηλαδή όλο μια σκηνοθεσία, μια σκηνογραφία. Και ακριβώς δίπλα υπάρχει ο μικρός ναός του Αγίου Ελευθερίου, που θα δείτε ότι είναι φτιαγμένο με μια σειρά από πράγματα από την αρχαιότητα, από αυτά που έχουν τοποθετηθεί με έναν τρόπο που πολλοί περιηγητές τέλη 19ου και 20ου αιώνα, ας πούμε, τον βλέπανε και λέγανε τι πράγμα είναι αυτό, τι, γκρεμίστε το, ας πούμε, διότι προσβάλλει την κατάσταση, είναι ένα ατσούμπαλο πράγμα, διότι αυτοί που το φτιάξαν αυτό το πράγμα είχαν σεβαστεί λιθαράκι και προσπαθήσανε να βάλουν το κάθε λιθάρι, να δούνε τη λογικότητα που λέγαμε πριν, μέσα από τη λογική του κάθε λιθαριού. Και όχι να υποτάξουν το πράγμα αυτό. Ακολουθώντας το υλικό. Ακολουθώντας το υλικό. Ναι, ακολουθώντας. Αυτό μοιάζει με την οικοδόμηση ενός κυπουζέ. Μπορεί, δεν το ξέρω. Εντάξει, θέλω να εξαλείψουν και τον αρχαιολογικό πολιτισμό. Δεν τον εξάλειψαν, αγαπητέ μου, τον ανέδειξαν. Πώς? Ωραία, ας το κουβεντιάσουμε μετά. Okay. Λοιπόν, εντάξει, νομίζω θα το παρακάνω άμα συνεχίσω. Να πω μόνο δύο σκέψεις πάρα πολύ γρήγορα. Πάρα πολύ γρήγορα. Τα πράγματα σύμφωνα και τα όντα, σύμφωνα με αυτή την εκδοχή που σας είπα τώρα, είναι αναφορικά. Εκδηλώνουν αυτή τη λογικότητα. Και αυτό γίνεται και στο χώρο μέσα και στο χρόνο. Ο χώρος και ο χρόνος είναι, θα μπορούσε να πει κανείς, μια φιλάνθρωπη παραχώρηση, μια παραχώρηση προς τον άνθρωπο, ελεύθερα να βρει αυτή τη λογικότητα των πραγμάτων. Ξεκινώντας δηλαδή από μια θέση άγνοιας ή κατώτερης, ας πούμε, ποιότητας, να προχωρήσει με τη δική του θέληση, με τη δική του δημιουργική ενέργεια σε μια σχέση με τα πράγματα, μεταβάλλοντάς τα στο χρόνο και αλλάζοντας τη θέση τους στο χώρο. Το αντιπαράδειγμα αυτού του πράγματος θα ήταν το καρουζέλ. Δηλαδή εκεί που υπάρχει χρόνος υποτίθεται, αλλά είναι ένας χρόνος χωρίς νόημα. Τα πράγματα γυρίζουν γύρω-γύρω και υπάρχει χώρος, αλλά είναι επίσης ένας χώρος χωρίς νόημα, γιατί τα πράγματα δεν αλλάζουν μεταξύ τους σχέση, παραμένουν στην ίδια κατάσταση. Νομίζω ότι η ιδέα που έχουμε π.χ. για το σοσιαλισμό, για να το κάνω πολύ γρήγορα και να κόψω δρόμο, είναι η ιδέα ενός καρουζέλ. Δηλαδή είναι η ιδέα μιας κατάστασης που θα υπάρχουν τα δικαιώματα, που θα όλα θα είναι πάρα πολύ ωραία, η δικαιοσύνη, αυτό. Φεύγει η τραγικότητα από τη μέση, φεύγει το παιχνίδι αυτό του είμαι δεν είμαι, γίνεται δεν γίνεται, φεύγει το προσωπικό στίχημα το οποίο είναι ανοιχτό για κάθε άνθρωπο, είναι ανοιχτό για κάθε άνθρωπο και θα είναι ανοιχτό και θα παίζεται για κάθε άνθρωπο διαρκώς. Χάνεται δηλαδή το προσωπικό στοίχημα στην ελπίδα ότι θα υπάρξει μια κατάσταση τόσο καλή, τόσο ωραία, που μετά όλοι οι άνθρωποι που θα γεννιόνται θα είναι πλέον και αυτοί πάρα πολύ καλοί και πάρα πολύ ωραίοι, διότι θα είναι προϊόντα αυτής της καταστάσεως. Και όλα θα έχει τελειώσει η ιστορία με αυτόν τον τρόπο. Απέναντι σε αυτό υπάρχει έννοια της πράξεως μέσα στον χρόνο. Κάνω εδώ στα γρήγορα, σας θυμίζω τη διάκριση του Αριστοτέλη
που λέει ότι ο άνθρωπος ενεργεί με δύο τρόπους, ας πούμε, ή πράττοντας ή ποιώντας. Δηλαδή, ή κατασκευάζοντας, ποίηση, όταν λέει ο Αριστοτέλης ποίηση, στην προκειμένη περίπτωση, δεν εννοεί αυτό που λέμε ποίηση, εννοεί την κατασκευή. Δηλαδή, ποιώ σημαίνει φτιάχνω κάτι έξω από μένα. Ποιώ ένα τραπέζι, κατασκευάζω ένα τραπέζι. Ποιητής είναι ο κατασκευαστής. Αυτός που φτιάχνει τραπέζια, πράγματα κτλ. Πράττον είναι αυτός που ουσιαστικά φτιάχνει τον εαυτό του. Δηλαδή όταν τραγουδάω, φτιάχνω τον εαυτό μου να τραγουδά. Όταν χορεύω, πράττω. Κάνω τον εαυτό μου να χορεύει. Λοιπόν, το βασικό, η βασική αντιδιαστολή είναι ότι ο δυτικός πολιτισμός αντιλαμβάνεται τη δημιουργία ως ποίηση με την αριστοτελική έννοια, ως κατασκευή δηλαδή ενός εξωτερικού πράγματος. Γι' αυτό και οι άνθρωποι που δεν ταιριάζουν σε εμάς, ας πούμε, κλασική περίπτωση, ας πούμε, και στον αναρχικό και στον κομμουνιστικό χώρο και παντού, ας πούμε, όταν ο άλλος διαφωνεί με εμάς, είναι πράκτορας του αντιπάλου. Δεν υπάρχει, δηλαδή, ή τρελός θα είναι, ή πράκτορας θα είναι ο Βαλτός. Διότι δεν νοείται να είναι αλλιώς τα πράγματα, γιατί έχει σημασία η κατασκευή. Οι άνθρωποι είναι μέρος μιας εξωτερικής από μένα κατασκευής. Ενώ στην άλλη περίπτωση, στην περίπτωση που έχουμε την καθολικότητα της συμμετοχής στο χρόνο, οι άλλοι είναι απαραίτητα ένα μέρος του δικού μου παιχνιδιού να υπάρξω μέσα στη λογικότητα των πραγμάτων. Αν δεν αναδείξω τη λογικότητα του άλλου προσώπου, του τρελού, του γνωστικού, του καλύτερου, του χειρότερου κτλ. Και δεν μπορέσω να υπάρξω και να αναδειχθεί η λογικότητα, η κοινή μας λογικότητα, ο κοινός μας λόγος, όπως έλεγε πριν εδώ ο Ηράκλητος, αν δεν αναδειχθεί αυτό με τη συμμετοχή μου καθολικά στη ζωή, τότε το παιχνίδι είναι χαμένο. Θα μπορούσαμε αυτό να το δούμε πώς παίζεται σε διάφορα πράγματα που φαίνονται ακόμα και άχρονα, ας πούμε στους θεσμούς. Στη μία περίπτωση η έννοια των θεσμών που έχουμε είναι η έννοια του καρουζέλ που έλεγα πριν. Ο θεσμός είναι ο σωστός τρόπος να γίνονται τα πράγματα. Στην άλλη περίπτωση ο θεσμός τι είναι? Είναι ένα κατόρθωμα. Είναι ένα κατόρθωμα που κάποια στιγμή κάποιος έκανε και μετά η κοινωνία παίρνει αυτό το κατόρθωμα και με παιδαγωγικό τρόπο ζητά να συμμετάσχουμε με όσο μπορούμε και στο βαθμό που μπορούμε σε αυτό το κατόρθωμα. Είναι άλλη λογική λοιπόν των θεσμών ως μηχανισμών και είναι η άλλη λογική των θεσμών ως μιας παιδαγωγίας προς κάτι. Που δεν είναι δεδομένο το αποτέλεσμα. Δεν είναι εξ αρχής σίγουρο και δεδομένο το αποτέλεσμα. Με τον ίδιο τρόπο μπορούμε να δούμε την τέχνη σαν ένα τρόπο μετοχής για τη βαθύτερη λογικότητα που θα το πάρουμε το κλίμα, το πνεύμα αυτό για να το φέρουμε στη ζωή και να ξαναγυρίσουμε στο τέλος και εδώ τελειώνω στην πράξη μέσα στην ιστορία. Εγώ θα έλεγα και αυτήν την τελευταία μου κουβέντα εδώ, ίσως θα ήθελα από αυτό να ξεκινήσω στην πραγματικότητα. Ειδικά η Εκκλησία, οι Χριστιανοί, όπως και οι κομμουνιστές που είπα πριν και οι αναρχικοί κτλ. Έχει τη δική της μη άχρονη λογική των πραγμάτων. Δηλαδή δεν καταλαβαίνει ότι όλα παίζονται στις προκλήσεις της ιστορίας και ο λειτουργικός της χρόνος, οι τελετουργίες της, η λειτουργική της ζωή. Και όλα αυτά έχουν τελικό σημασία και κρίνονται μέσα στην πραγματική ιστορία. Όταν δηλαδή θα σου τεθεί το δίλημα, πεθαίνεις γι' αυτό ή δεν πεθαίνεις γι' αυτό. Στην πραγματική ζωή. Λοιπόν, τι έγινε παιδιά? Τίποτα. Από το ποδήλατο που είναι εδώ. Το ποδήλατο έπεσε κάτω, παιδί. Εντάξει, όχι, λέω, δεν ξέρω. Λοιπόν. Πραγματική ιστορία. Ναι. Πραγματική ιστορία. Μπαμ, πέφτει. Λοιπόν, το έχω πει και άλλη φορά ως παράδειγμα εδώ. Ο Τσίπρας, ναι. Ο Τσίπρας, εάν ο στόχος είναι το εξωτερικό αποτέλεσμα των πραγμάτων, είχε απόλυτο δίκιο στη στάση του. Δεν μπορούσε να γίνει τίποτα καλύτερο ενδεχομένως και σου λέει τραμή σκουτώ. Δεν το ρίξουμε στο ζάλο, θα κάνουμε ζάλογκο εδώ. Διότι εκείνο που έχει σημασία είναι το αποτέλεσμα. Λοιπόν,
Εάν σημασία δεν έχει το αποτέλεσμα, δηλαδή η ποίηση, η κατασκευή του πράγμα, η κοινωνία και η ιστορία ως κατασκευή, αλλά έχει σημασία η ιστορία και η κοινωνία ως πράξη, εκείνο που μετράει τελικά είναι ο πράτον άνθρωπος. Άρα αληθεύω, κρατώντας μια συγκεκριμένη στάση την κρίσιμη στιγμή και ας χάσω, ας πεθάνω. Το κάνω ζάλογο, το κάνω κούγκι. Διότι αυτό το πράγμα αθανατίζεται μετά. Δηλαδή με εκείνο τον τρόπο που μέσα στο χρόνο κρατάς μια στάση που βγαίνει από το χρόνο. Όπως έχει εισβάλει η αγάπη μέσα στο χρόνο και η δημιουργικότητα, με τον ίδιο τρόπο ξαναβγαίνεις από το χρόνο και στέκεσαι και διαπερνάς το χρόνο ως αιωνιότητα. Σαν μια κλωστή δηλαδή που στέκεται, αν μπορώ να το πω έτσι, και στερεώνει το χρόνο. Τον στερεώνει διαρκώς. Αυτά. Ευχαριστούμε πολύ τον Βασίλη Ξηδιά για την έκθεση των θέσεών του. Πριν περάσουμε στο διάλογο, έχω να κάνω δύο μικρές παρατηρήσεις. Πρώτον, όσον αφορά το Χάιντεγκερ, θεωρώ ότι περισσότερο διανοίγει δρόμους που κάποιοι άλλοι, όπως ο Σάρτ, προσλαμβάνουν και τελικά τους εξελίσσουν σε κάτι που είναι αυτό που ονομάστηκε υπαρξισμός και πολύ λιγότερο ο ίδιος είναι υπαρξιστής. Δεύτερον, ότι όσον αφορά το βουδισμό, έχει γίνει μια παρανόηση στη Δύση γενικότερα. Το μηδέν δεν έχει να κάνει με αυτό που ο βουδισμός ονομάζει κενότητα. Η κενότητα είναι ένα κρυμμένο αντικείμενο στη βουδιστική γραμματεία, η οποία ουσιαστικά εκείνο που εκμηδενίζει είναι η αυθυπαρξία των πραγμάτων φαινομένων. Δεν εκμηδενίζει τα ίδια τα φαινόμενα. Εκμηδενίζει την αυθυπαρξία τους. Δηλαδή υπάρχει μια μικρή παρανόηση που ξεκίνησε ήδη από τα τέλη του 18ου αιώνα και μέσα στο 19ου αιώνα, που δεν κατανοεί ακριβώς αυτό που οι βουδιστές μυστικοί και στοχαστές ταυτόχρονα, όπως ο Ναγκαρτζούνα, αναφέρονται σε ό,τι ονομάζεται κενότητα. Και τώρα νομίζω ότι είναι μια πάρα πολύ καλή στιγμή για να ξεκινήσουμε το διάλογο. Λοιπόν, ερωτήσεις, τοποθετήσεις. Θέλει να έρθεις πάνω. Ναι. Πάρε καρεκλίτσα. Δεν πειράζει. Όχι. Εγώ θα κάνω μια τοποθέτηση σχετικά με το Σωτήρι πάνω στο συμπαντικό και σχετικά με το Βασίλη πάνω στο ντούμπιτο. Αμφιβάλλω. Ντουμπιτάρε. Να αρχίσω από το τέλος. Το αμφιβάλλω, άρα υπάρχω, που πολύ εύστοχα έθιξε ο Βασίλης. Έγινε σκέφτομαι, άρα υπάρχω. Και όταν το πήρε στα χέρια του ο Μάρξ, δεν ξέρω καλά λατινικά, άρχισε όλη την φιλοσοφία και πολιτική του συγγραφή με τον αμφιβάλλει, με τη φράση στα λατινικά να αμφιβάλλεις για το κάθε τι. Όμως για να είμαστε λίγο πιο γραμματιζούμενοι, είμαι αρχιτέκτον, εγώ δεν είμαι φιλόσοφος και εικαστικός, πρέπει να πούμε ότι η όλη διαμάχη γύρω από το αμφιβάλλω ξεκινάει από το 1780, όταν ο Καντ, με την κριτική της φιλοσοφίας, δημιουργεί ένα μεγάλο ρήγμα στη φιλοσοφική σκέψη και έτσι χωρίζεται ο κόσμος στους αναλυτικούς φιλοσόφους, δηλαδή, όπως μας είπε ο Σωτήρης, τους επιστήμονες που φτάνουν μέχρι στο χειρότερο, στην επιστημοκρατία,
και στους υπηρωτικούς φιλοσόφους που μπορεί να φτάσουν σε 7 αντικρουόμενα κινήματα, αλλά μπορεί να φτάσουν και στο σκοταδισμό. Για να μην πλατιάσω, από το 1780 που ο Καντ έκανε αυτή τη μεγάλη τομή, αυτά τα 7 αντικρουόμενα κινήματα της υπηρωτικής φιλοσοφίας δεν είναι μόνο ο γερμανικός ιδεαλισμός με το Φίχτε, το Σέλινγκ και άλλους. Δεν είναι μόνο η γερμανική φαινομενολογία και υπαρξισμός με τον Χάιντεγκερ, το Χέγγελ, να μην πω άλλους. Δεν είναι μόνο, τρίτο, η γαλλική φαινομενολογία και υπαρξισμός με το Σάρτρ, που μας είπε ο Βασίλης, τον Μπατάγη, την Μποβουάρ. Δεν είναι μόνο η σχολή της Φραγκφούρτης με τον Μπένγιαμιν, τον Χορκχάιμερ, τον Λούκατς, τον Αντόρνο, τον Μαρκούζε. Δεν είναι μόνο η ερμηνευτική με τον Τιλτάι και άλλους. Φτάνουμε στην γαλλική δομιστική και μεταδομιστική σκέψη και κυρίως φτάνουμε στην φεμινιστική και μεταμοντέρνα. Οπότε έχουμε να πούμε πολλά. Αλλά επειδή δεν θέλω να ασχοληθώ με αυτό και θα ασχοληθώ με το κυρίως θέμα που εγώ έχω ασχοληθεί, με τους φιλοσόφους της υποψίας, που είναι ο Φόγερμπαχ, ο Μάρξ, ο Νίτσε και ο Φρόιντ, ήθελα να πω στο Βασίλη ότι αυτό το ντούμπιτο, αυτή η αμφιβολία, ξεκινώντας από το 1780, δηλαδή εδώ και 200 χρόνια τουλάχιστον, για να μην μιλήσουμε μετά το 68, γιατί έχουμε να πούμε πολλά και θα ανοιχτώσει. Μιλώντας λοιπόν για αυτό το ντούμπιτο, αυτή την αμφιβολία, και αγγίζοντας τους φιλοσόφους της υποψίας, το Φόγερμπαχ, το Μάρξ, το Νίτσε και το Φρόιντ, και προκαλώντας σήμερα την αίθουσα ο Βασίλης, έτσι με τον πραγματικό και συγκινητικό λόγο του, να ηρεμήσει, έχουμε ένα Φρόιντ το οποίο στήγει το εξής, μιλάει για το ανίποτο άλγος. Πώς το υποκείμενο μέσα στην ατομική του χειραφέτηση και στη διαλεκτική σχέση που έχει με την κοινωνική χειραφέτηση μπορεί να διαχειριστεί το ανίποτο άλγος. Αυτό το άλγος, το πόνο, που εάν δεν το διαχειριστεί μπορεί να φτάσει στο μίσος ή μπορεί να φτάσει στην τρέλα ή ακόμα χειρότερα μπορεί να φτάσει στην αλαζονία και να μας βγει κανένας Τσίπρας. Επειδή φαντάζομαι αυτό δεν θα επανεληφθεί, είναι μοναδικό φαινόμενο στην παγκόσμια ιστορία, από ό,τι λένε. Η ερώτηση στο Βασίλη, επειδή αναφέρθηκε και στον κινηματογράφο του μεγάλου Εβραίος γνωστού Woody Allen, στην ταινία του Celebrity, κλείνει την ταινία και παρουσιάζει τον Τραμπ, ο οποίος, ο ίδιος ο Τραμπ, στην ταινία, καταθέτει ότι σαν επιχειρηματίας θα γκρεμίσει ένα καθεδρικό ναό για να φτιάξει ένα εμπορικό κέντρο. Γιατί ο καπιταλιστικός κόσμος, με την αγάπη, δεν θα τα βγάλει πέρα. Εάν η οικονομία δεν εξελιχθεί από θρησκεία σε χρήμα και από χρήμα σε εκμετάλλευση. Οπότε, για να τελειώσουμε με τον Βασίλη, να περάσω και στο φίλο μας τον Σωτήρη, αυτό το θέμα του ντούμπιτο, άρα υπάρχω, που ξεκινάει από τον Ντεκάρτ, αλλά κυρίως όταν φτάνει στο Μάρξ και γίνεται να αμφιβάλλεις για το κάθε τι. Και όταν μιλάμε για Μάρξ, στα πολύ εκλαϊκευμένα, μιλάμε για ταξική πάλι. Δεν μιλάμε για αστική ιδεολογία, ούτε πανανθρώπινα ιδεώδη. Μιλάμε για εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο.
Μιλάμε για προλετάριους, ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν και μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι έχουν, κατέχουν, καταχράζονται δηλαδή αυτό που οι άλλοι δεν έχουν. Οπότε αυτό το ντούμπιτο, να αμφιβάλλεις για το κάθε τι, εάν μπει στην ατομική χειραφέτηση, σε διαλεκτική σχέση με την κοινωνική χειραφέτηση, για να ηρεμήσουμε από τον υπερβολικό πόνο που μας προκαλεί αυτή η σχέση, πρέπει να χειραφετηθούμε όχι μόνο μέσα στην κοινωνική εξέλιξη, αλλά και μέσα στην ψυχοσεξουαλική εξέλιξη που μια πυρηνική οικογένεια, με τις ιεραρχίες της, οι οποίες δεν είναι μόνο πατριαρχικές και θρησκευτικές, μας δημιουργεί αυτό το ανίποτο άλγος. Τώρα, για το Σωτήρι, με το συμπαντικό. Κανείς πηγαίνει αμέσως στον Νίτσε. Μιλάει ο Νίτσε για προφιλοσοφικές προσεγγίσεις. Δεν έχω διαβάσει τόσο πολύ όσο ακούγομαι. Αυτά που ξέρω, αυτά λέω και πιθανό να είναι και τα περισσότερα ανακριβή. Όμως, αυτό που ήθελα εγώ να ρωτήσω για να μάθω, είναι ότι με το Μερλό-Ποντί έχουμε μία σωματοποίηση της εμπειρίας. Με τον Γκάντ έχουμε τη μη εμπειρική έννοια, που είναι ο λόγος, η αγάπη, η ελευθερία, η δημοκρατία, η επανάσταση. Με τον Νίτσε μιλάμε για το συμπαντικό άνθρωπο, ο οποίος είναι σημαντικός, γιατί δεν μιμείται και αντικαθιστά το θεϊκό, αλλά γιατί ο ίδιος, ζώντας τη δική του ύπαρξη και αναγνωρίζοντας τη δική του ουσία, μπορεί να αναπαραστήσει το θείο μέσα του. Οπότε, ένας άνθρωπος ο οποίος είναι συμπαντικός και σημαντικός, σημαντικός και συμπαντικός, σε μια σύγχρονη αντίληψη, γι' αυτά γράφει η Ριγκαράη. Η Ριγκαράη είναι μια φεμινίστρια που γεννήθηκε το 1930 και έχει κάνει το εξαιρετικό βιβλίο «Το φύλο, το γυναικείο δεν είναι ένα». 87 χρονών είναι, ζει νομίζω ακόμα. Η Ριγκαράη και η Κρίστεβα, δύο. Το φύλο, το γυναικείο δεν είναι ένα. Εκεί τα γράφει η Ριγκαράη. Δηλαδή, όταν μιλάμε ότι ένας άνθρωπος, αρσενικός ή θηλυκός, δεν έχει σημασία αυτή τη στιγμή το φύλο, θέλει να είναι συγχρόνος στην ύπαρξή του, στη συγχρονία της κοινωνικής και ατομικής του εξέλιξης. Και συμπαντικός, και σημαντικός, όχι μόνο για τον εαυτό του, αλλά και για τους συνανθρώπους του. Πώς αυτό μπορείτε να μας το εξηγήσετε? Και όσον αφορά για τον Ταρκόφσκι, θα ήθελα να σας πω ότι ο Ταρκόφσκι έχει μελετήσει τον Αντωνιώνη, όπου μέσα από τον Αντωνιώνη, σε τρεις μεγάλες ταινίες του, έχει ασχοληθεί από το 57 με την κραυγή μέχρι το 62 με την έκλειψη, με την έννοια αλλοτρίωση. Δηλαδή, όταν ο ήρωας στην ταινία του Ταρκόφσκι λέει να γυρίσουμε από εκεί που αρχίσαμε, δεν εννοεί το χωρικό. Εννοεί τη διαχείριση των αιτιών που μας, που μας δημιούργησαν την αλλοτρίωσή μας. Αυτό, ευχαριστώ. Παρακαλούμε οι τοποθετήσεις, επειδή πηγαίνει σιγά σιγά αργά, να είναι όταν είναι τοποθετήσεις και δεν είναι ερωτήσεις, να είναι όσο το δυνατόν πιο σύντομες. Σωτήρη, να πεις κάτι πάνω σε αυτό. Τώρα μαζευτήκανε πολλά πράγματα. Και δεν θέλω να κάνουμε ένα ταξίδι μέσα στο χώρο του των φιλοσόφων και των διαφόρων. Εγώ δεν μπορώ τους Γερμανούς φιλοσόφους καθόλου. Μου έκανε εντύπωση αυτό που είπε ο Βασίλης καταρχήν για την αμφιβολία.
διότι βεβαίως αυτό όσον αφορά τον Καρτέσιο είναι πολύ σημαντικό, ότι έβαλε το ντουτ που λένε οι Γάλλοι μέσα σε αυτό το ζήτημα του πώς προχωρώ εγώ, ο Καρτέσιος πώς προχωρώ για να δω την αλήθεια, για να δω τον κόσμο κλπ. Όμως αυτή η διατύπωση που κάνει τελικά και έμεινε αυτή η φράση, το σκέφτομαι αν υπάρχω, για μένα σημαδεύει όλη την εξέλιξη της δυτικής σκέψης. Που είναι τι? Ο Βασίλης έριξε το βάρος στον υπαρξισμό. Όμως η πορεία του δυτικού πολιτισμού είναι πάνω στη σκέψη, δηλαδή στη διάνοια. Ο πολιτισμός αυτός είναι ένας διανοητικός πολιτισμός. Ναι. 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 Ναι, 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 βεβαίως, βεβαίως. Ναι. Μα αυτό είπα, ότι έριξε το βάρος στον υπαρξισμό. Λοιπόν, δηλαδή ακόμα και ο Χάιντεγκερ, ο οποίος πρέπει να πούμε ότι έκανε μια δουλειά κατά κάποιο τρόπο γκρεμίζοντας συστηματικά ό,τι προηγήθηκε στην ιστορία της δυτικής σκέψης. Αυτό έκανε. Τα γκρεμίζει όλα, βέβαια με τη βοήθεια των προσοκρατικών. Βέβαια. Στους οποίους τον είχε στείλει ο Νίτσε. Ο Νίτσε έκανε την κίνηση αυτή και ο άλλος ακολούθησε κατά γράμμα. Όμως πρέπει να υποθεί και το άλλο, ότι ο Χάιντεγκερ κάποια στιγμή φεύγει από τη φιλοσοφία, δηλαδή τελείωσε, λέει δεν, τέρμα. Και πάει στην ποίηση. Ναι, και είναι και σημαντικό, αγαπητέ μου Σωτήρη, συγγνώμη που σε διακόπτω εδώ, το ότι ο Χάιντεγκερ από κάποια στιγμή και μετά θεωρεί το ίδιο το κεντρικό του έργο, το Είναι και Χρόνος, για το οποίο μάλιστα είχε ένα σχεδίασμα που θα ονομαζόταν Χρόνος και Είναι και θα το ακολουθούσε, το οποίο δεν ολοκληρώθηκε ποτέ, ναι, ακριβώς στο δεύτερο μέρος, το θεωρεί μια μεγαλειώδη, όπως λέει, σημαντικότατη δε, αλλά αποτυχία. Ο ίδιος το λέει αυτό το πράγμα και μετά μιλάει για την αποκάλυψη. Που είναι πάντως σημαντικό αυτό το ζήτημα, ότι φεύγει, πάει στην ποίηση, έχει δηλώσει ότι για τον Ρίλκε ότι αυτά που γράφει ο Ρίλκε, αυτά είναι και τα δικά μου, ό,τι λέει ο Ρίλκε, για τον Χέλντεγκεν βέβαια και για τον Ντράκλ έχει κάνει εργασία, βέβαια ένα κείμενο που έχει γράψει, τέλος πάντων είναι... ο Τράκλος ως Χάιντεγκερ, τέλος πάντων. Και υπάρχει ένα καταπληκτικό που συμβαίνει στην περίπτωση του Χάιντεγκερ, είναι ότι έχει συστήσει στους Γερμανούς σε κάποια συνέντευξή του να διαβάσουν το Χέλντερλινγκ και να διαβάσουν κάποιους στίχους του Χέλντερλινγκ, και έχει σημασία ποιοι είναι οι στίχοι του Χέλντερλινγκ. Οι στίχοι του Χέλντερλινγκ είναι ότι είναι μακριά ο Θεός και δύσκολα τον συναντάς, αλλά όπου υπάρχει δυσκολία, εκεί έχει και νόημα. Περίπου δηλαδή είναι αυτό. Λοιπόν, είναι σχεδόν απίθανο ότι συστήνει στους Γερμανούς να διαβάσουν από το χέρι αυτό. Τώρα, για τα άλλα, επίσης θέλω να πω πάλι για τον Καρτέσιο, ότι αυτός βάζει όλο το ζήτημα της μαθηματικοποίησης, το οποίο από εκείνη την ώρα πέρασε παντού και σήμερα πια είναι τα πάντα εγκλωβισμένα μέσα εκεί, δεν υπάρχει τίποτα που είναι έξω από αυτήν την ιστορία. Ο Δε Χέγκελ, είχα εδώ ένα, τώρα δεν ξέρω αν θα το βρω, είχα σημειώσει κάτι, δεν πειράζει, μπορεί και να το δω, να σας το πω έτσι. Ο οποίος διαβάζει, θα μπορούσα να πει κανείς, μέσω Καρτεσίου διαβάζει τους Έλληνες, τους αρχαίους, ορισμένους τουλάχιστον. Και βρίσκει, ανατρέπει τελείως τη σχέση του αρχαίου Έλληνα με τη φύση, που είναι το απολύτως πρωταρχικό ζήτημα. Και λέει ότι το ζήτημα του αρχαίου είναι να κατασκευάσει κάτι που δεν είναι φύση. Αυτά τα υπογραμμίζει τρομερά ο Παπαϊωάννου, ο οποίος έχει κάνει τρομερή δουλειά πάνω εκεί. Λοιπόν, δεν υπάρχει μεγαλύτερο λάθος, ας πούμε, και τελείως από αυτό.
ότι ο αρχαίος είναι όχι απλώς, είναι αυτό που είπα κάποια στιγμή, ότι τώρα από το μέσα στη φύση πάμε μπροστά στη φύση. Λοιπόν, ο αρχαίος είναι μέσα στη φύση και του είναι αδιανόητο ότι θα κάνει κάτι το οποίο θα είναι έξω από τη φύση, δηλαδή θα είναι παραφύσιν. Το παραφύσιν είναι η ύβρις. Η ύβρις έχει μια ολόκληρη διαδικασία. Δηλαδή, το συμπαντικό που λέμε στην αρχαία Ελλάδα είναι ταυτόχρονα συμπαντική τάξη. Υπάρχει ένας ολόκληρος κόσμος ο οποίος κινείται μέσα σε μια τέλεια αρμονία. Ακόμα αυτό και είναι. Γι' αυτό ο κόσμος. Και οι θεοί βεβαίως. Ακόμα και οι θεοί. Και οι θεοί. Λοιπόν, οπότε έχουμε αυτό το πράγμα και μπορεί να πει κανείς ότι όχι μέσω του χριστιανισμού, αλλά μέσω μιας εξέλιξης που ήρθε αργότερα, όλη η πορεία είναι να βγούμε από αυτά τα πράγματα τελείως. Να βγει ο άνθρωπος δηλαδή έξω και από τη συμπαντική τάξη και από το άλλο που ήρθε μετά και που ήταν η συνάντηση με το πρόσωπο του Θεού. Γιατί είχαμε στην αρχαιότητα, έχουμε την αλήθεια απρόσωπη, να το πούμε έτσι. Έχουμε συλλήψεις αλήθειας, έχουμε αυτό που είπαν για το λόγο, ότι υπήρχε αποκάλυψη του λόγου, αλλά μερικοί έχουμε αυτά τα πράγματα. Δεν έχουμε την ολοκλήρωση σε πρόσωπο. Αυτό γίνεται με τον Χριστό. Αυτή είναι η μεγάλη αλλαγή, δηλαδή. Λοιπόν, επομένως από εκεί και πέρα ο δρόμος δεν είναι πια ούτε γνωσιολογικός ούτε τίποτα. Είναι η συνάντηση με αυτό το πρόσωπο. Και από εκεί προκύπτει οτιδήποτε. Αυτή είναι δηλαδή η κανονική κατάσταση, η οποία δεν ακολουθήθηκε. Και κάποια στιγμή ο άνθρωπος έβαλε στη θέση αυτής όλης της νέας κατάστασης, έβαλε τον ίδιο. Και προχωρούμε με διάφορους τρόπους, φιλοσοφικούς, επιστημονικούς, καλλιτεχνικούς κλπ. Για να φτάσουμε στη σημερινή κατάσταση, όπου τι είναι αυτό που κυριαρχεί, είναι η οικονομική διάσταση, δηλαδή είναι η οικονομία της αγοράς που λένε. Αυτό είναι η φιλοσοφία του δυτικού κόσμου σήμερα. Αυτό που βγήκε ο Μακρόν και είπε κάποια στιγμή, ότι πρέπει να γίνουμε επιχειρηματίες. Το πρότυπο αυτό σήμερα είναι ο επιχειρηματίας, το οποίο το είχε συλλάβει και περιγράψει ο κοινωνιολόγος ο Μπρικνέρ, ο Γάλλος, πριν χρόνια πολλά. Είχε πει ότι αυτό που προτείνεται στον άνθρωπο σήμερα είναι ο επιχειρηματίας, το πρότυπο επιχειρηματία. Λοιπόν, όταν όλα τα πράγματα είναι γύρω από την οικονομία και από το χρήμα, και μάλιστα με αυτόν τον τρόπο, δεν ξέρω αν υπάρχουν λύσεις, και σκέφτομαι επίσης την τρομερή διαφορά που υπάρχει με τον αρχαίο κόσμο, λόγου χάρη ο Αριστοτέλης. Αυτά τα περιέχονται και στο κεφάλαιο του Μάρξ, έχει σημειώσεις ολόκληρες με κομμάτια από τον Αριστοτέλη που αναφέρεται στο θέμα του χρήματος. Ο Αριστοτέλης θεωρεί ότι δεν υπάρχει μεγαλύτερη διαστροφή από το να γεννάει το χρήμα χρήμα, δηλαδή ο τόκος. Θεωρεί ότι δεν υπάρχει μεγαλύτερη διαστροφή. Λοιπόν, πώς αυτό το πράγμα εξελίχθηκε, και γι' αυτό ο Μάρξ στα χειρόγραφα του 44, που είναι τα πιο ζωντανά, ας πούμε, και αυτά που μιλάνε φρέσκα, τρίωση, ναι, εκεί είναι ο νεαρός Μάρξ, εκεί έχει, τις αναφορές και στο Σέξπιρ, και κάνει ολόκληρα αποσπάσματα όπου λέει πως ο ανάπηρος άνθρωπος, ο οποίος είναι ανάπηρος, με το χρήμα αλλάζει τη φύση του, διότι αφού είναι πλούσιος μπορεί να παρουσιαστεί ως κανονικός, δεν έχει κανένα πρόβλημα αναπηρίας, μπορεί να πληρώνει και να πηγαίνει οπουδήποτε, δηλαδή αυτό το πράγμα. Λοιπόν, διάφορα τέτοια, εκεί είμαστε. Εγώ νομίζω ότι δεν υπάρχουν κοινωνικές λύσεις σήμερα, υπάρχουν προσωπικές λύσεις, δηλαδή μπορεί κανείς να ξεκινήσει μια πορεία αναζήτησης και αυτό θα τον βγάλει κάπου. Δηλαδή αυτό που έλεγε ο Σοκράτης, ότι αφήνω την ιστορία και τη γνώση της φύσης κλπ. Και ασχολούμαι με το ποιος είμαι και ποιος είναι ο εαυτός μου, αυτό είναι τρομερό ζήτημα. Και ίσως χρειάζεται πάλι να ξεκινήσει κανείς από εκεί, εάν βέβαια δεν έχει άλλες αναφορές. Γιατί υπάρχουν άλλες που υπερκαλύπτουν αυτή τη διάσταση. Εγώ αυτά είχα να πω.
Και εδώ πέρα βέβαια μπορούμε να προσθέσουμε και άλλα πράγματα, από τη δική μου σκοπιά τουλάχιστον τώρα. Στο παράδειγμα που ανέφερε μόλις ο Σωτήρης για τον Σωκράτη, επειδή εγώ υποστηρίζω από την άλλη μεριά ένα δρόμο ο οποίος συνδυάζει την προσωπική αναζήτηση και την προσωπική πνευματική στάση και πορεία προς την ολοκλήρωση με το κοινωνικό κομμάτι, μπορούμε να πούμε ότι και ο ίδιος ο Σωκράτης που υποστήριζε ένα τέτοιο προσωπικό δρόμο βρέθηκε και να πολεμάει για το όφελος της αθηναϊκής δημοκρατίας και να υπερασπίζεται τους συμπολίτες του. Βρέθηκε δηλαδή σε μια τέτοια διαδικασία. Βρέθηκε, ακριβώς. Δεν αρνήθηκε δηλαδή. Και ακόμα και ο θάνατός του στο τέλος είναι μια πορεία η οποία, κατά τη γνώμη μου τουλάχιστον, δεν απεκδίεται του ρόλου του πολίτη δίπλα στο στοχαστικό πνευματικό πρόσωπο το οποίο καταδύεται μέσα στην ενότητα του είναι του. Ναι, απλώς το υπερβαίνει. Ναι. Υπάρχει υπέρβαση. Υπάρχει. Σε αυτή τη σύνθεση θα ήθελα να πω, για να μην μπούμε και σε... γιατί τουλάχιστον και εγώ, δηλαδή και το κενό, η συλλογικότητα που συμμετέχω, αλλά φαντάζομαι και χώροι όπως το Νοσότρος που συμμετέχουμε και μας φιλοξενεί και όλα σε αυτή τη σειρά των εκδηλώσεων, αλλά και άλλοι χώροι όπως το Εμπρός και άλλοι, είναι χώροι όπου προσπαθούμε να αναδείξουμε αυτή την ενότητα του προσώπου το οποίο ακολουθά αυτή την πορεία που περιλαμβάνει ενδοσκόπηση και στοχασμό, δίπλα όμως σε μια πορεία που είναι βαθιά ευαισθητοποιημένη για τα κοινά. Δηλαδή, τουλάχιστον αυτή είναι η δική μου τοποθέτηση. Θα ήθελα κάτι να πει ο Βασίλης. Εντάξει, νομίζω. Λοιπόν, ναι, δύο σύντομα πράγματα για τη Στέλλα. Εντάξει, εγώ καταλαβαίνω έμεσα μάλλον ότι υπάρχει σε αυτά που είπε ένα είδος παράπονου, δεν ξέρω. Δηλαδή, ότι αμέλησα κάτι, όλη αυτή η αναφορά της στα πρόσωπα που ανέφερε και σε κάποιες σχολές άλλες και τα λοιπά, ήταν ότι πιθανόν από τη δική μου τη μεριά τουλάχιστον να υπήρχε ένα είδος... όχι διαστρέβλωση, αλλά ότι κάπου το πήρα μονομερώς το πράγμα, ας πούμε. Εντάξει, δεν έχω να πω κάτι πάνω σε αυτό. Αυτό είναι μια κουβέντα που θα έπρεπε να γίνει διαμακρόν, άμα ήταν... είναι δεκτή η ένσταση, ας πούμε, και είναι θέμα συζητήσεως. Τώρα, θα με ενδιαφέρε επίσης να, και εγώ να κάνω ένα μικρό σχόλιο σε αυτά που είπατε τώρα. Ο Σωκράτης είπε ότι εγώ δεν ασχολούμαι με τη φυσική του και τα λοιπά αυτά, ναι. Αλλά ασχολούμενος με τον εαυτό του, όπως πολύ σωστά λέει και ο Γιάννης, δηλαδή παρατηρήσει του, και στην ίδια του τη ζωή, αλλά και στο έργο του, νομίζω, διαρκώς είναι μια πρόκληση απέναντι στην ιστορία. Το λέω αυτό γιατί εδώ υπάρχει το εξής θέμα. Ο Θεός, να το πω αλλιώς, δεν υπάρχει πουθενά αλλού παρά μόνο μέσα στην ιστορία. Σε όλα τα υπόλοιπα υπάρχει το απίκασμα του Θεού. Ποια ιστορία, στα πραγματικά γεγονότα, με αυτή την έννοια. Στο χρόνο, δηλαδή, στο χρόνο που εξελίσσεται. Τα υπόλοιπα όλα είναι κατασκευές του ανθρώπου που ενδεχομένως εμπνευσμένες από τον Θεό, να κουβαλάνε, ας πούμε, την ενέργειά του κτλ. Αλλά τελικώς το κρίσιμο θέμα είναι πώς στεκόμαστε απέναντι στα πράγματα. Και εγώ τουλάχιστον δεν μπορώ να διανοηθώ, όπως είπε και ο Γιάννης, ένα είδος ατομικής στάσης στα πράγματα ή, να το πω ακόμα χειρότερα, ιδιωτικής στάσης στα πράγματα. Υπάρχουν προκλήσεις ιστορικές. Στην αρχαιότητα ήταν ο ανόητος. Ναι. Δεν σημαίνει ότι θα κατέβω ντε και καλά με τη σημαία, ας πούμε, σε διαδήλωση. Δεν είναι εκεί το θέμα, δηλαδή. Το θέμα είναι με κάποιο τρόπο η ιστορία σε συναντά. Ακόμα και κλεισμένος να είσαι, ας πούμε, σε μια απίθανη, ξέρω εγώ, ραχούλα ή τρύπα, και με κάποιο τρόπο σε συναντά. Επομένως, αυτό ο στοχασμός, ο ένδοθεν, ο εσωτερικός, εγώ τουλάχιστον δεν μπορώ να τον φανταστώ έξω από μια στάση απέναντι στις πραγματικές προκλήσεις. Θα μπορούσα να το φανταστώ ενδεχομένως σαν μια ασκητική στάση. Με τον ίδιο τρόπο, ας πούμε, που δέχομαι να μην έχω περιουσία.
το οποίο δεν έχει, οφείλω να βρω τον τρόπο να διαχειριστώ την περιουσία. Αλλά μπορώ για λόγους ασκητικούς να μην έχω περιουσία. Για λόγους ασκητικούς μπορεί να μην έχω σχέση ερωτική με άλλον άνθρωπο. Αλλά αυτό είναι μία άσκηση, δεν είναι το ιδεώδες. Είναι μία ασκητική στάση. Με την ίδια λογική μπορώ να δω και ένα αποτράβηγμά μου από την ιστορία πιθανότατα, είτε καθολικό είτε μερικό για κάποιους χρόνους, για κάποιες στιγμές. Αλλά όλα αυτά μπορώ να τα αντιληφθώ σαν ένα είδος, ας πούμε, περικοπής του πραγματικού μου ή του πλήρους αυτού μου για λόγους ασκητικούς, προκειμένου να δω την ουσία των πραγμάτων αυτών. Φοβάμαι δηλαδή ότι σήμερα, εάν κάπου πάσχει, για να σου το πω και πιο συγκεκριμένα, η θεολογία του 60 που έκανε αυτή τη στροφή προς τους πατέρες και προς όλο αυτό που περιέγραψες, είναι γιατί τόνισε πάρα πολύ είτε το ασκητικό κομμάτι, το προσωπικό, είτε τη συμμετοχή στο λειτουργικό πλαίσιο και παραμέλησε τη στάση απέναντι στα πράγματα. Κάτι με το οποίο έχει βασανιστεί πάρα πολύ η δυτική θεολογία, προτεστάντικη σε πολύ μεγάλο βαθμό, η θεολογία της απελευθέρωσης κτλ. Εμείς δεν το, δηλαδή το έχουμε, οι Ορθόδοξοι ας πούμε, το έχουμε παραμελήσει τελείως αυτό το κομμάτι. Αυτό μια χωριστή συζήτηση, τεράστια, ναι. Διότι η θεολογία του 60, η οποία βρίσκεται σήμερα σε διάφορες κριτικές που τις γίνονται, αυτή άνοιξε το δρόμο στο να γίνουν οι κριτικές μετά. Από μένα προσωπικά, καμία. Η θεολογία του 60 είναι σαν, λίγο σαν τον Κόντογλου, τον οποίο τον κατηγορούν όλοι, ότι ο Κόντογλου τα βυζαντινοποίησε όλα, τα έκανε μαύρες τις εικόνες κλπ. Ας πούμε, αλλά ο Κόντογλου άνοιξε ένα δρόμο. Λοιπόν, πάντα στην αρχή υπάρχουν διάφορες στιγμές όταν ξεκινάει κάτι, γιατί εμείς ήμασταν υποχρεωμένοι κάποια στιγμή να γυρίσουμε, όπως λέει ο Ντομίνικο, σε κάποιο σημείο παλιότερα που είχε στραβώσει η εξέλιξη των πραγμάτων εδώ ή στα Ορθόδοξα ή στα Ελληνικά ή στη δημιουργία του κράτους μετά την Τουρκοκρατία και όλα αυτά τα πράγματα. Οπότε, λοιπόν, είχαν ένα σωρό πράγματα γίνει και έπρεπε να ξεκινήσουμε πάλι από κάποιο σημείο. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι τότε επανέφεραν μία κολοβωμένη ορθοδοξία, την επανέφεραν σε πράγματα που ήταν πιο ουσιαστικά. Αυτό έγινε τότε. Τώρα, πώς προχωρούμε τώρα μετά, είναι άλλη ιστορία. Αλλά απλώς το θέμα είναι να μην παρουσιαστεί η θεολογία του 90, να αντικαταστήσει τη θεολογία του 60. Εκεί υπάρχει θέμα. Εκεί υπάρχει θέμα. Γιατί τα πράγματα τελικά θέλουν τη συνέχεια. Μπορεί να χρειάζονται αλλαγές, αλλά χρειάζεται και μία βάση η οποία να είναι κατά κάποιο τρόπο μόνιμη, τουλάχιστον όσον αφορά αυτά που λέμε πνευματικά ζητήματα. Τώρα, κατά το άλλο, εμένα με ενοχλεί το θέμα της ιστορίας, επειδή ξέρω ότι εκεί υπάρχει κάποιο ζήτημα και ιδεολογικό κλπ. Γιατί ο άνθρωπος είναι στην ιστορία με το ένα πόδι, δεν είναι και με τα δύο. Δηλαδή, εάν κλειστεί στην ιστορία, εγκλωβίζεται και πάβει να έχει την ελευθερία του προσώπου, ας πούμε. Την ελευθερία, δηλαδή, που τον βγάζει από τη φύση, που τον κάνει ελεύθερο από τη φύση. Εκεί υπάρχει το θέμα. Είναι ένα θέμα το οποίο το έχει θέσει και ο Μπερδιάγεφ, έτσι, με έναν πολύ ωραίο τρόπο. Είπε ότι είμαι ελεύθερος σαν άνθρωπος, αλλά την ίδια στιγμή μετέχω τις ιστορίες. Αυτά, και επίσης να προσθέσουμε και 2-3 πραγματάκια που ίσως δεν υπόθηκαν, επειδή υπόθηκαν πολλά πράγματα για τη θεολογία της Δύσης, για την ορθόδοξη θεολογία, για την πρόσληψη του Θεού. Απ' την άλλη μεριά, σε άλλους πνευματικούς δρόμους, μιας και η όλη παρουσίαση έχει να κάνει με τον χρόνο, την ψυχή και το υποκείμενο, η ψυχή, για παράδειγμα, στο βουδισμό, για παράδειγμα, ή και σε τάσεις του κλασικού ταοϊσμού ή του Ινδουισμού, δεν αναγνωρίζεται ως κάτι αυθύπαρκτο. Σε κάποιες τάσεις του Ινδουισμού
αναγνωρίζεται ως κάτι αυθύπαρκτο, ως κάτι που βρίσκεται εκεί ως «ον». Αντίθετα στον... Αντίθετα ως «ον», δεν αντιμετωπίζεται σε ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του βουδισμού ή του ταοϊσμού, όπου εκεί αντιμετωπίζεται ως μια συνέχεια. Σε κάποια ρεύματα μάλιστα αυτή η συνέχεια μπορεί να θυμίζει και λίγο τον τρόπο με τον οποίο εκτυλίσσεται το παγκόσμιο πνεύμα εν το εαυτό του στο Χέγγελ, και σε κάποια άλλα ρεύματα, που κατά τη γνώμη μου είναι και τα πιο προωθημένα, αυτό το ίδιο πνεύμα είναι και το ίδιο όχι αυθύπαρκτο. Και εκεί είναι που βρίσκουμε μια προσέγγιση που προσεγγίζει, αγγίζει και συνοψίζει αρκετά τις θέσεις του αποφατισμού. Είτε αυτός υπήρχε στην αρχαιότητα, είτε στην πράξη των σκεπτικών, είτε στη δύση του Μεσαίωνα, είτε σε κείμενα των μυστικών της Καθημών Ανατολής, και που αυτός ο αποφατισμός προσεγγίζει το αντικείμενό του ως μια προσπάθεια για να αγγίξει νοητικά κάτι το οποίο μετά η ίδια η νοητική υποχώρηση των ενιών που είχε χρησιμοποιήσει ως εργαλεία θα οδηγεί στην αποκάλυψή του και στη συνένωση. Ένα τελευταίο, πρέπει να δούμε και το πώς, για παράδειγμα, ο ύστερος Χάιντεγκερ, και αυτό είναι κάτι άλλο σε σχέση με αυτό που μόλις τώρα είπα, απλά προσπαθώ να πω 3-4 πράγματα που ήθελα να δώσω και την ευκαιρία πιο πριν στους ομιλητές να θέσουν τις δικές τους θέσεις. Ο ύστερος Χάιντεγκερ μιλάει για μια αποκάλυψη που έρχεται στο «εδώ να είναι». Έρχεται μια αποκάλυψη, δηλαδή, καθώς σιγά-σιγά η συγκάλυψη αυτού που αρέσκεται το «εδώ να είναι» να πραγματοποιεί συνεχώς, αρχίζει και υποχωρεί. Για μια αποκάλυψη που έρχεται και τετραγωνίζει με έναν τρόπο όλη αυτή την πραγματικότητα αυτής της πορείας, η οποία ολοκληρώνεται στην κάθε τη στιγμή και παράγει ανοιχτότητες και πεπρωμένα. Ο ίδιος ο θάνατος του Χάιντεγκερ, εκεί πέρα, είναι ένα απλό βιολογικό γεγονός. Δεν σχολιάζει καν τι συμβαίνει μετά. Δεν υπονοεί μηδενιστικά ότι δεν συμβαίνει κάτι. Η πορεία μέσα από την άρση της εγκάλυψης είναι αυτό που ενδιαφέρει το Χάιντεγκερ. Πρωτόλια στην αρχή, πολύ πιο ουσιαστικά μετά. Εκεί που ακριβώς εμφανίζει το ζήτημα της ποιήσεως, πολύ εύστοχο αυτό που είχε πει ο Σωτήρης, και εκεί που συζητάει πιο ισχυρά το ζήτημα της τεχνικής, δηλαδή ενός ιδιαίτερου πνεύματος του κόσμου, το οποίο εμφανίζεται και συναρμόζει κανονικοποιώντας αριθμητικά και φτωχαίνοντας τον ίδιο τον κόσμο. Και κλείνοντας, θα ήθελα να αναφερθώ σε αυτό που είπε ο Σωτήρης όσον αφορά το οικονομικό. Η γνώμη μου είναι ότι δεν είναι τόσο η οικονομία. Η οικονομία είναι μια πλευρά πραγμοποιημένων, εξαντικειμενικευμένων τεχνικών, ακριβώς το πνεύμα εκείνο που χάραξε ο 17ος αιώνας μέσα από σκέψεις και πορείες σαν του Καρτέσιου, η οποία αναπαράγει την τεχνικοποίηση του κόσμου, τη μάγευση του ανθρώπου, του υποκειμένου, μέσα σε αυτή την τεχνικοποίηση και την τελική άλωσή του οντολογικά σε μια θεμελιώδη αλωτρίωση. Αυτό. Ερώτηση και ερώτηση. Τοποθέτηση. Μικρή τοποθέτηση. Δίλεπτη. Δίλεπτη. Σου τρώω. Και τον χάνεις. Λέγε. Δίλεπτη. Θα σε κόψω μετά. Αν εξαιρέσουμε λοιπόν τον Ευχαριστώ.
καλύτερο προσωπικό σχήμα και τέτοια. Εγώ νομίζω ότι αν κείμενα άλλων προσώπων αρχαίων δεν κανόντουσαν την πορεία των χρόνων από φθορές ή από, θα το πούμε, δωρεοφθορές, ναι, να έχουν συγκεκριμένα παιδιά, ώστε να καταστραφούν τα λεγόμενά τους, ίσως η ανθρωπότητα θα ήταν διαφορετική. Τώρα για τον Καρτέσιο, εγώ νομίζω ότι η φιλοσοφία του ξεκινάει λάθος. Για μένα είναι φαντάζομαι άρα υπάρχει. Πρώτα υπάρχει φαντασία και μετά έρχεται η σκέψη. Εγώ εκεί βρίσκω την λάθος προσέγγιση του. Θα τα πω με μπούλετ λίγο, γιατί είναι 5 χρόνια, 10 χρόνια. Η βάση της φιλοσοφίας λοιπόν είναι ο ζωραστισμός. Και από εκεί και πέρα οι δυτικοί φιλόσοφοι με τους αντιοκράτες και τους υπεριαλιστές προσπαθούν να μεταλαμπαδεύσουν το πνεύμα της φιλοσοφίας της δυτικής τους ανατολικούς. Για μένα αυτή τη στιγμή η ανατολική φιλοσοφία έχει περισσότερα πράγματα να αναδείξει στην δεδομένη χρονική στιγμή από ό,τι η δυτική φιλοσοφία. Άσχετα αν δεν αναφέρουμε πολύ στην ανατολική, διότι δεν θέλουν μάλλον. Και αυτά που ο Γιάννης πριν για το Ινδία, Ιαπωνία, Κίνα κτλ. Είναι όλων η φιλοσοφία. Και η δική μας. Ένα ακόμα που να πω είναι ότι αν θα αποφαιρέσουν την θεολογία, την θεοκρατική αντίληψη μέσα από τη φιλοσοφία, η φιλοσοφία καταραίει από μόνη της. Δεν ξέρω τώρα αν είναι απόλυτο το πλέον ή σημαντικό. Ο χρόνος για μένα είναι σημαντικό, το κάνει χρήμα, το ανέφερε πολύ ωραία πριν. Θα αναπτύξω συμφωνώ. Η αγάπη που αναφέρθηκε πάλι συμφωνώ απόλυτα. Και νομίζω όλοι συμφωνούν. Το συμφωνώ πριν. Είναι γιατί όντως η θρησκεία των Εβραίων είναι μοναχαριστική και εφόσον η δωρελατρική θρησκεία και η εθνική καταποντίστηκαν από τους χριστιανούς σαν πολυθεϊστές και τον Ελλάδος, οπότε ο κόσμος πρέπει να πιστέψει στον ένα μόνο αυτό Θεό, που είναι λάθος αυτό το πράγμα, σαν δόγμα. Οπότε εκεί είναι η διαφορία μου ότι η φωτιά που έπεσε στην ΑΟΣ και στην, την αναστήλωση των χριστιανικών Πάντα καλή το μυαλό μου τώρα όσο μιλάω. Ανασχύλωση των χριστιανικών ναών μέσα από τα κοινόκρανα και τις κολόνες όλα αυτά ήταν αυτό το πράγμα, να πάψει να υπάρχει ο πολιτισμός και η ευθελία σκέψης που είχαν οι άνθρωποι στο αρχαιολογικό πνεύμα. Και κλείνοντας με το μεταλαμπολισμό, είναι το χειρότερο πράγμα που έφερε και ο άνθρωπος. Συμφωνώ απόλυτα σε αυτό. Σε αυτό συμφωνώ. Και στη μη ολοκλήρωση του πνεύματος παντού. Ευχαριστούμε, Γιώργο. Ερώτηση. Αν θέλετε λίγο πιο δυνατά. Που έστω κι αν είναι και
διαθέτεται το ζήτημα της προοδευτικότητας, που αρχίζει και το κύκλιο ή το γραμμικό χρόνο για να δούμε άλλο σχετικό κοινότητα. Θα κάνω μια παρένθεση εδώ πέρα για να αναφερθώ και μόνο στο Μάρξ, όχι για άλλο λόγο. Ο Μάρξ μας έχει δώσει δείγματα και της δημιουργικής σκέψης και μιας εσχατολογίας που δεν οδηγεί πουθενά ενδεχομένω, αλλά μας έχει δώσει και θαυμάσια δείγματα του Πράτη και μιας και αναφέρθηκε κάτι στο Φόγερμα πριν, θα θυμίσω πως μία από τις βασικές σπουδές είναι ότι ο άνθρωπος το τι καταλαβαίνει, είναι μια θέση του Φόγερμα, το ορίζει στην πράξη, για την έννοια του Πράτη δηλαδή. Και παράλληλα ότι αυτό που προτείνει δεν είναι ένα πρότυπο κοινωνίας με άλλα προδιαγραφές, αλλά ένα κίνημα προς μία κατεύθυνση. Αυτός είναι παρά τα θετικιστικά του και παρά τα άλλα. Αυτό το κάνω για να υπερασπίσω το Μάρξ, αλλά για να δούμε με ανοιχτότητα και να παίρνει και αυτή τη διάφορες σκέψεις και τις λύσεις. Να πω σε αυτό το σημείο ότι αν είμαστε καρτικό, εργατικόνα και κατομοίωση, εγώ το αντιλαμβάνομαι ότι είμαστε με κάποια χαρίσματα, με κάποια χαρίσματα του Θεού, δηλαδή έχουμε κάτι από το Θεό, και έχουμε μια τάση και μια χρέωση να οδεύσουμε προς τα κοινά, σημαίνει το κατομοίωμα. Αυτό σημαίνει ότι είμαστε υποκείμενα έναντι της ιστορίας. Δρούμε ως υποκείμενα. Και αφού δρούμε ως υποκείμενα, ορισμένος και όχι πλήρως, δηλαδή θεούμενοι και όχι ως θεοί, πρέπει να έχουμε και αντικείμενα. Έχουμε λοιπόν και αντικείμενα ως υποκείμενα, θεούμενα βέβαια και όχι ως υποκατάσταση του Θεού. Αυτό σημαίνει ότι ο επιστημονικός, ο οποίος καταγγέλλεται παντού τρόπος, είναι ποσός χρήσιμος, απαραίτητος, στα όρια του και ακολουθεί βέβαια και πρέπει να ακολουθεί βέβαια αυτό που μπορούμε να ορίσουμε ως πράξη. Και μια εσωτερική σύλληψη. Με μια πολύ γενική έννοια θα το ορίσουμε σαν δίκαιη πράξη. Τι μένει το ερώτημα, τι είναι αυτό το πράγμα. Τι είναι αυτό το πράγμα. Δεν είναι ό,τι που κατέβει. Ούτε ότι φαντάστηκε, ούτε ότι η γη γυρίζει, ότι δεν γυρίζει, δεν τίποτα από αυτά. Ούτε μέσα από αποσπάσματα της επιστήμης να το ορίσουμε θα ήταν η διέξοδο. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Τι θα ήταν τότε αυτό. Μα θα ήταν ακριβώς η συνεισφορά μας μέσω της μέρημνας, μέσω σχεδίου υποκειμενικού και της πολιτείας και μη ατομικού. Η προοδευτικότητα λοιπόν είναι παρούσα στο κατομοίωση, η μέρημνα με την έννοια του σχεδίου που μυρίζει δυτικισμό, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι το έλλειμμα που έχουμε, είναι παρούσα και εν πάση περιπτώσει και το σχέδιο και η μέρημνα και η ένταξή μας σε αυτό ενδεχόμενα με διαφορετικές θέσεις, όχι με την απόλυτη θέση που μπορεί μια στενή επιστήμη να βγάλει στον καθένα, την ετερότητά μας δηλαδή, και εν κοινωνία μπορούμε να συνεισφέρουμε. Θα έκλεινα σε αυτό το σημείο λέγοντας ότι η υπέρβαση του ατομισμού δεν είναι απλώς ένας παγανισμός του Θεού, είναι η Εκκλησία, δηλαδή η πολιτεία. Η υπέρβαση του ατομισμού γίνεται εν πολιτεία. Δεν γίνεται ούτε παγανιστικά, ούτε εξορκιστικά σε σχέση με τα κακά που φέρνει ο ατομισμός. Νομίζω ότι αυτές οι μεγάλες ελλείψεις που βασανίζουν την ορθόδοξη σκέψη ακόμα και τη σημερινή εποχή είναι και οι προκλήσεις τις οποίες πρέπει να αντιμετωπίσουν όσοι ασχολούνται με αυτά, αλλά είναι και τα εμπόδια όλου του άλλου κόσμου που βασανίζονται με αυτά και που έχει το χάρισμα να αγωνιά έναντι κάποιου σχεδίου που θεωρεί ότι είναι χρεωμένο, έστω και αυτό είναι αυτό που συμβαίνει στα Ισάκια, να πάρουν την μπουκάλα και να τη ρίξουν γιατί είναι καλό το κάνουν όπως και ο άλλος που κάνει την Ισάκια. Αυτά. Κάτι. Είναι ο... Ένα λεπτό. Ωραία, πάρα πολύ ωραία τοποθέτηση. Φυσικά διαφωνώ σε διάφορα. Και πολλά από αυτά τα οποία είναι κεντρικά και διαφωνώ αναπτύχθηκαν περισσότερο χθες, ειδικά στο ζήτημα της εξέγερσης, στο τι είναι εκείνο που είναι η ελευθερωμένη πράξη. Αυτά είχαν να κάνουν περισσότερο με το έργο του Βάλτερ Μπένιαμιν, με τον τρόπο με τον οποίο μπορούμε να προσεγγίσουμε την καθαρή πράξη της Επανάστασης και ποιος είναι εκείνος που την κάνει. Συμφωνώ όμως για το εν πολιτεία. Αυτό μου άρεσε. Εκεί μπορώ να συμφωνήσω. Ήταν πάντως μια πάρα πολύ ωραία τοποθέτηση. Όσον αφορά το οικονομικό, επιμένω ότι, νομίζω γιατί αναφερθήκατε έτσι, καλώς ο Homo economicus, αλλά φοβάμαι ότι η τεχνική... Okay, γιατί κατάλαβα λάθος, τότε εντάξει. Okay. Συμφωνώ τότε. Παρακαλώ. Τρία πολύ σύντομα, τρεις πολύ
Θα θέλατε να μιλήσετε λίγο πιο δυνατά ή μήπως να έρθετε πάνω, δεν νομίζω. Για να ακούσουν όλοι. Ωραία. Τρία πολύ σύντομα σχόλια παρατηρήσεις. Εγώ προτείνω να, για να μην τρώμε. Όχι, όχι, κάνε σχόλιο. Ωραία, τι τρώμε χρόνο. Ας το τελειώσουμε. Ωραία. Λοιπόν, στο τελευταίο που μου άρεσε πάρα πολύ η παρατήρηση, πράξη και συνείδηση. Είναι θέμα συνεννοήσεως και γλώσσας. Εγώ όταν λέω πράξη, περιλαμβάνω και τη συνείδηση έτσι κι αλλιώς. Το άλλο είναι μπιχεβιορισμός. Δηλαδή δεν αντιλαμβάνω την πράξη ως εξωτερική συμπεριφορά. Αυτό βέβαια είναι σοβαρό θέμα. Είναι αστεία κατά κάποιο τρόπο η ναι, είναι η διαμάχη που υπάρχει, ας πούμε, η μεγάλη διαμάχη στον χώρο της δυτικής θεολογίας μεταξύ καθολικών και προτεσταντών, αν σώζεται κάποιος λόγω της πίστεως ή λόγω των πράξεών του, ας πούμε. Και στα δικά μου μάτια αυτό είναι μια πολύ αστεία διαφωνία, ας πούμε, πολύ χαζή διαφωνία, διότι δεν μπορεί να υπάρξει μια πράξη που να μην εμπεριέχει με έναν τρόπο την πίστη, δηλαδή αυτό που λες αφήγηση, μια ενδιάθετη κίνηση, δηλαδή η πράξη είναι μια ενδιάθετη κίνηση της ψυχής που εξωτερικεύεται. Δεν μπορούμε να τα διαχωρίσουμε αυτά τα δύο πράγματα. Και αυτό είναι που τελικά αν είναι διασώζεται και διαπερνά το χρόνο που έλεγα πριν σαν κλωστή και τα υπόλοιπα,
είναι ακριβώς το να δούμε την πράξη σαν ένα εξωτερικό κατασκεύασμα. Να δούμε ακόμα και τον εαυτό μας να είναι προϊόν μιας κατασκευής. Δεν θα ήταν αυτό. Άρα, είπα όλα αυτά για να πω ότι τελικώς, δεν ξέρω πώς με τη γλώσσα θα το πούμε, με τη λέξη θα το πούμε, συμφωνώ απολύτως, αν κατάλαβα καλά αυτό που είπες περί αφηγήσεως, συμφωνώ απολύτως. Μάλιστα, όλο το πρόβλημα της λειτουργικής πράξης των θεσμών, όπως το περιέγραψα πριν, είναι ακριβώς αυτό, στο ότι με έναν τρόπο σου βάζουν, ας πούμε, ένα μοτίβο αφηγηματικό, αλλά σαν πράξη όμως. Ο θεσμός δηλαδή, κατ' εμένα, είναι ακριβώς αυτό. Είναι πραγμοποιημένο ένα αφηγηματικό μοτίβο. Και δεν είναι ένας τρόπος, δεν είναι ένα καρουζέλ που έλεγα πριν. Έτσι. Το ίδιο μπορώ να πω, ας πούμε, και για τα θρησκευτικά, αν το ονομάζουμε έτσι, τελετουργικά κλπ. Ωραία. Αυτό με τις άλλες έμβιες μορφές, πολύ ενδιαφέρον. Θα μπορούσα να απαντήσω με δύο τρόπους. Ο ένας θα ήταν να πω, δίκιο έχετε. Δηλαδή, κάτι δεν πάει καλά με τον ανθρωποκεντρισμό μας. Ο δεύτερος, αλλά μάλλον δεν θα πω αυτό τελικά. Ο δεύτερος είναι να πιστέψω με έναν τρόπο στη βιβλική αφήγηση, να θεωρήσω δηλαδή ότι πράγματι με κάποια έννοια ο άνθρωπος είναι κορονίδα της δημιουργίας και άρα δεν είναι το θέμα αν έχει ψυχή, πόσο ψυχή έχει. Αυτά είναι χαζές πάλι ερωτήσεις, θα έλεγα. Προφανώς ξέρουμε ζώα, σκυλιά, ελέφαντες που κάνουν φοβερά πράγματα, ας πούμε, έτσι, από πλευράς γνωσιακής λειτουργίας. Δεν παίζεται εκεί το πράγμα. Το πράγμα παίζεται στην απελευθέρωση, δεν ξέρω πώς να το πω, από τη φύση, με την έννοια που το έλεγε πριν ο Σωτήρης ο Γουνελάς. Παίζεται στην ελευθερία. Δηλαδή, έχω την εντύπωση, και μπορεί να κάνω λάθος αυτό, ή τουλάχιστον εκεί με οδηγεί ο τρόπος που κατανοώ εγώ τη βιβλική αφήγηση. Έχω την εντύπωση ότι ο άνθρωπος έχει αυτό το ιδιαίτερο στοιχείο. Να μπορεί δηλαδή να αποδεσμευθεί σχεδόν εντελώς από τη φύση. Ο τεχνικός πολιτισμός, όπως πολύ ωραία ο Κυριαζόπουλος το έχει, που τον ανέφερε πριν ο Σωτήρης ο Γουνελάς, ο Κυριαζόπουλος, ο Σπύρος Κυριαζόπουλος, έχει περιγράψει πολύ ωραία πώς ο τεχνικός πολιτισμός είναι ακριβώς αυτό. Η απόλυτη επικράτηση του ανθρωπίνου πνεύματος, αποκομμένη τελείως από τη φύση και που επιβάλλει στον άνθρωπο ένα μοτίβο ή μοτίβα μέσα στα οποία υποχρεούται να λειτουργήσει τελείως αποκομμένα. Αυτό που είναι το απολύτως δαιμονικό είναι ταυτόχρονα και το ιδιαίτερα, το ιδιάζον ανθρώπινο και έχω την εντύπωση ότι έχουμε ξεφύγει πια με τέτοιο τρόπο η ανθρωπότητα που σε αυτό το δρόμο πρέπει να συνεχίσει. Δεν μπορούμε με έναν τρόπο να οδηγηθούμε πίσω στη φύση. Δηλαδή δεν μπορούμε να ξαναπιάσουμε εκεί, δεν ξέρω, εντάξει, ο Σωτήρης το εννοούσε με την έννοια των κριτηρίων προφανώς, αλλά δεν μπορούμε να ξαναγίνουμε φυσικοί με τον τρόπο που ήταν ο άνθρωπος πριν από 200 ή πριν από 1500 χρόνια. Καλός ή κακός. Εκεί έχω μια ιδιαίτερη παρατήρηση τώρα για να κάνω και να τελειώσω με αυτό, σχετικά με το βουδισμό. Πάλι μπορεί να κάνω τελείως λάθος. Έχω την εντύπωση ότι ο βουδισμός, έτσι τον αντιλαμβάνομαι εγώ, πιθανόν τον παρεξηγώ, σαν κομμάτι μιας ανατολικής σκέψης, ανατολικής σοφίας, είναι τελικά φυσιοκεντρικός. Δηλαδή, είναι πολύ κοντά από αυτή την άποψη με την αρχαία Ελλάδα. Είναι μία σπουδή με πολύ βαθύ, πολύ πνευματικό τρόπο στη φύση. Όμως έχουμε ξεφύγει από τη φύση. Και καλούμαστε να ξεφύγουμε από τη φύση. Το να ξαναγυρίσουμε, νομίζω ότι γι' αυτό, ας πούμε, η νέα εποχή, το New Age δηλαδή, νομίζω ότι εκεί χάνει από τον Ισλαμισμό που ανέφερα πριν. Δηλαδή, ο Ισλαμισμός προχωράει με δαιμονικό τρόπο, ξαναλέω, το αίτημα το δυτικό. Το αίτημα δηλαδή ενός ανθρώπου που γίνεται πύραυλος και φεύγει ανεξαρτήτως, ας πούμε. Λοιπόν, δεν μπαίνουμε σε καλούπι ξανά.
Αυτό πιστεύω. Δηλαδή δεν μπορούμε να γυρίσουμε στην παλιά σοφία που είναι μια σοφία της φύσεως. Πρέπει να σπουδάσουμε στην απελευθερωμένη επιθυμία και να την πάμε μέχρι το τέρμα. Ο Πλάτων από αυτή την άποψη είναι πάρα πολύ διδακτικός. Αν δείτε, ας πούμε, στην πολιτεία, τώρα λέω πολλά λόγια, αλλά αν δείτε στην πολιτεία, ο Πλάτων λέει το μεγάλο πρόβλημα είναι η επιθυμία. Η επιθυμία μας κάνει, ας πούμε, αυτό που είπε πριν ο Σωτήρης, είναι το μαύρο άλογο δηλαδή. Η επιθυμία μας κάνει να χωριζόμαστε. Ο καθένας επιθυμεί ότι γουστάρει αυτό και τα λοιπά και διασπά την ενότητα. Είναι και ο Βουδισμός όμως. Ναι, αυτό λέω. Πρόσεξε, περίμενε. Αυτό εκεί θέλω να κάνω. Τι κάνει το Πλάτωνα, κατά τη γνώμη μου, μεγάλο. Αφού στην πολιτεία λέει ότι το πρόβλημα είναι η επιθυμία, μετά κάθεται και λέει, ωραία, για να δούμε. Τι είναι, εν πάση περιπτώσει, αυτή η επιθυμία. Και παίζει στο γήπεδο της επιθυμίας, δηλαδή στον έρωτα, που είναι η πιο ακραία μορφή επιθυμίας σε κατάσταση μανίας. Και βγάζει το συμπέρασμα από το συμπόσιο αρχικά και μετά από το Φέδρο προχωρώντας, ότι τελικά αυτό που φαίνεται να είναι το πρόβλημα είναι η λύση. Διότι η επιθυμία είναι θεϊκή. Η επιθυμία σε οδηγεί τελικά στην ένωση με το Θεό. Διαπερνώντας και με υπερβατικό τρόπο, όπως λέγατε πριν. Άρα, ξαναλέω, η Δύση έβαλε στην ανθρωπότητα το μικρόβιο της ελευθερίας, της απόλυτης ελευθερίας, με δαιμονικό τρόπο, πιθανότατα. Λοιπόν, δεν έχουμε, κατά τη γνώμη μου, σωτηρία στην επιστροφή. Και γι' αυτό δεν πιστεύω, ας πούμε, και ξαναλέω, πιθανό να παρεξηγώ, το βουδισμό. Και νομίζω ότι όχι, εννοώ, δηλαδή, ο ζωροαστρισμός, και αυτός είναι μια φυσιολατρία, με έναν τρόπο. Εντάξει. Τώρα, εδώ, φοβάμαι, δεν θα τελειώσουμε. Συγγνώμη. Ξέχασα να πω μισό δευτερόλεπτο. Εγώ συμφωνώ με αυτά που είπε ο Δημήτρης ο Τζουβάνος. Κάπου αυτά εννοούσα λίγο και πριν. Εντάξει, δεν μπόρεσα να επεκταθώ. Είπα, αν προσέξετε κάποια στιγμή, το υπονόησα, ότι θα ήθελα από εκεί να ξεκινήσω. Δηλαδή, θα ήθελα πολύ να συζητήσω, αν σε μια λογική τέτοια που λέμε μπαίνει η έννοια του σχεδίου, του προγράμματος, του προγραμματίσματος. Όσον αφορά κάτι που υπόθηκε, και αμέσως θα δώσω το λόγο στο Σωτήρη, όσον αφορά κάτι που υπόθηκε από τον Βασίλη, πράγματι υπάρχει παρανόηση και πάλι για το τι είναι ο βουδισμός. Ο βουδισμός περιλαμβάνει και αυτό που αναφέρεσαι ως το πρόβλημα είναι η επιθυμία, και αυτό που αναφέρεσαι σε αυτό, ότι μέσα στην επιθυμία μπορούμε να βρούμε και τη λύση. Υπάρχουν τρόποι μέσα στη γραμματεία και μέσα στην άσκηση όπου αυτά συνδέονται και όλη η φύση της κεντρικής ασκητικής έχει να κάνει, που σε μεγάλο βαθμό βέβαια είναι ιδιαίτερα τεχνική και δεν είναι ο τόπος εδώ πέρα τώρα και για να ασχοληθούμε περισσότερο και να αναφερθούμε, αλλά έχει να κάνει ακριβώς με την κατανόηση αυτού που είναι η απουσία της αυθυπαρξίας. Δεν υπάρχει αυθυπαρξία στην επιθυμία, δεν υπάρχει αυθυπαρξία στη μη επιθυμία. Είναι πάρα πολύ κεντρικό αυτό. Και ναι, όχι, δεν μιλάμε για απλούστευση, μιλάμε για παρανόηση. Μιλάμε για παρανόηση, δεν μιλάμε για απλούστευση. Σε αυτό το πλαίσιο υπάρχει η αποκαλυπτική εμπειρία μέσα στην άσκηση του ως έχειν. Αυτό που συμβαίνει όταν αναγνωρίζεις την αυτότητα. Αυτό που συμβαίνει όταν κατευθύνεσαι μέσα από τις ιδιαίτερες φιλοσοφικές, στοχαστικές μεθόδους, οι οποίες συνδυάζονται από τεχνικές, σε αυτό που είναι ως έχειν. Αυτό είναι αποκαλυπτικό τη στιγμή που συμβαίνει. Ναι. Περίμενε. Δεν έχει να κάνει με κάτι απρόσωπο, ούτε έχει να κάνει με κάποιο πρόσωπο. Κάποιος προχωρά στο δρόμο. Καθώς προχωρά στο δρόμο, αποκαλύπτονται πράγματα. Είναι κάποια στιγμή που όταν το ενοιολογικό πλαίσιο το οποίο έχεις βάλει κατά τη διάρκεια της άσκησής σου υποχωρεί σιγά σιγά με τη δύναμη της άσκησής σου, ενώνεσαι
με την ολότητα. Αλλά αυτή η ολότητα δεν είναι απρόσωπη. Δεν είναι απρόσωπη. Έχει μη ενοιολογικά χαρακτηριστικά, αλλά δεν είναι απρόσωπη. Και είναι καθαρή φροντίδα. Είναι καθαρή φροντίδα. Δεν είναι κάτι ατομικό. Και δεν είναι μηδέν. Δεν είναι, δεν είναι. Στα αρχαία ενδικά, νέτι, νέτι. Ούτε, ούτε. Λοιπόν, αυτό. Και ο Σωτήρης. Α, συγγνώμη. Και δεν είναι φυσιοκεντρικό. Τελικά δεν είναι το ένα, δεν είναι το άλλο. Μάλλον δεν ξέρουμε τι είναι. Πάντως δεν υπάρχει ατομική ψυχή. Όχι, εγώ δεν αυτό υπάρχει. Ξέρω. Αυτό το ξεκαθάρισα κι εγώ. Μα το είπα κι εγώ. Όχι, το λέει ως κακό. Ο Σωτηρής. Βέβαια, μα είναι χριστιανός. Τώρα έχουμε διασταυρώσει πάρα πολλά πράγματα και δεν ξέρω αν μπορεί να γίνει αυτό και κάπου πηγαίνουμε έτσι. Εγώ θέλω να ξεκαθαρίζονται τα πράγματα χωρίς να είμαι διαφωτιστής. Αυτό που λέει, που είπε πριν ο Βασίλης, ότι σήμερα εκεί που βρισκόμαστε, πώς να γυρίσουμε στη φύση. Δεν είναι αυτό το θέμα. Το να γυρίσουμε στη φύση είναι ότι πρέπει να κάνουμε μία, πώς να το πούμε, παρέμβαση γενναία σε αυτά που συμβαίνουν σήμερα ως εξέλιξη και πρόοδος πολιτισμού. Εκεί είναι το θέμα. Λοιπόν, δηλαδή χρειάζεται, το λιγότερο που χρειάζεται είναι αυτό που μπορεί να υποθεί με τη λέξη αντίσταση. Χρειάζεται μία αντίσταση. Και σκέφτομαι εδώ ένα περίεργο πράγμα, ότι σε σχέση με τον πολιτισμό και την εξέλιξή του, ότι οι γνωστότεροι ποιητές, αρχίζοντας από τον Μποντλέρ, Πόε, και πάμε μετά, πιάνουμε τους Γάλλους, Αρτό, Ρεμπό, Ροτρεαμόν κλπ. Πάμε στην Αγγλία, Σέλεϊ, Έλιοτ, Πάουντ, όλοι αντιστέκονται στον πολιτισμό. Αυτόν, όπως τον ξέρουμε, αυτόν τον πολιτισμό, τον φρέσκο, τον σύγχρονο. Ας πούμε, ο Μποντλέρ έχει μια φοβερή διατύπωση, η οποία δεν πιστεύεις δηλαδή ότι την λέει αυτός ο άνθρωπος. Λέει ότι πολιτισμός δεν είναι το γκάζι και το ηλεκτρικό ρεύμα, αλλά η ελάττωση των ιχνών του προπατορικού αμαρτήματος. Είναι δυνατόν. Λέει αυτό το πράγμα ο Μποντλέρ ως ότι είναι ο πολιτισμός, ο οποίος ήταν κατά του αμερικανισμού, ο οποίος είχε αρχίσει να διεισδύει στη Γαλλία τότε. Την ίδια στάση περίπου έχει και ο Πόε. Ο Πάουντ πήγε στην Κίνα για να βγάλει άκρη. Ο Έλιοτ είπε ότι ο πολιτισμός αυτός είναι πολιτισμός αυτοκτονίας και κάποια στιγμή θα αλλάξει αυτό. Λοιπόν, κάπως. Μου έχει κάνει εντύπωση ότι αυτό το απόσπασμα που σας δέω για την αυτοκτονία του Έλιοτ το αναφέρει και ο Παπαϊωάννου και ο Λορετζάτος. Και οι δύο έχουν το ίδιο ακριβώς απόσπασμα κάποια στιγμή μιλώντας για όλα αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι ο σημερινός άνθρωπος είναι διάχυτος. Έχει υποστεί μία επέμβαση που του έγινε κυρίως διανοητικά. Δεν μπορεί να συγκεντρωθεί. Χρειάζεται μία συγκέντρωση. Πρέπει δηλαδή να κάνω αφαιρέσεις. Γιατί με έχουν βάλει να ζω μέσα σε προσθέσεις, οι οποίες κυρίως είναι προσθέσεις πραγμάτων. Γιατί το δίπολο που κυριαρχεί είναι παραγωγή-κατανάλωση. Παραγωγή-κατανάλωση. Και όποιος δεν μπαίνει μέσα σε αυτό το δίπολο, είναι ουσιαστικά για πέταμα. Αυτό υφίσταται και η χώρα αυτή. Η χώρα αυτή κάποια στιγμή την έβαλαν μέσα στο γενικότερο πλαίσιο, μέσα στο οποίο δεν ήταν μέχρι πρόσφατα, ούτε καν στο χρηματιστήριο ήμασταν. Δεν είχαμε χρηματιστήριο. Λοιπόν, μπαίνει μέσα εκεί και οπότε αυτομάτως είσαι υποχρεωμένος να ζήσεις και να κινηθείς στους ρυθμούς αυτούς, οι οποίοι λέγονται ρυθμοί ανάπτυξης.
Λοιπόν, το να θέλει μια χώρα, σαν την Ελλάδα ή και άλλες, μικρότερες, να συναγωνιστεί αυτούς οι οποίοι είναι 200 χρόνια, 300 χρόνια πριν μέσα στους ρυθμούς αυτούς, αυτό είναι μια τρέλα. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Επομένως πρέπει εδώ και σε άλλες χώρες που μάλιστα και αυτές του Ανατολικού Μπλοκ, οι οποίες κάποια στιγμή έφτασαν στο μηδέν και έγιναν ουρά της Αμερικής μετά, όπως λίγο πολύ έχουμε γίνει και εμείς τώρα. Λοιπόν, αυτές όλες οι χώρες πρέπει να φτάσουν σε μια αυτογνωσία. Πρέπει να κυνηγήσουν μια αυτογνωσία που τις διαφοροποιεί από αυτήν την γενικότερη παγκόσμια κατάσταση. Αυτό είναι το θέμα. Και θα μπορούσε κανείς εκεί να σκεφτεί και κάτι άλλο. Πώς μπορούν να συναντηθούν οι λαοί που ανήκουν σε αρχαιότερες παραδόσεις και πολιτισμούς. Δηλαδή, οι Έλληνες, οι Εβραίοι, οι Πέρσες, οι Κινέζοι, όλοι αυτοί οι Άραβες, όλοι αυτοί οι πολιτισμοί έχουν άλλα πάνω στα οποία έζησαν και διαμορφώθηκαν. Λοιπόν, αυτά μήπως πρέπει πάλι κάπως να βρεθούν. Διότι εδώ δεν βγάζουμε άκρη με τις οικονομίες και τις τεχνολογίες. Τώρα πάμε, υποτίθεται να βγούμε από τη γη, να πάμε σε άλλους πλανήτες γιατί δεν χωράμε, ξέρω εγώ, για διάφορα τέτοια. Λοιπόν, δεν υπάρχει τίποτα εκεί για μένα. Για μένα δεν υπάρχει τίποτα εκεί. Είναι αλλού το πράγμα και τελικά είναι μέσα στον άνθρωπο. Αυτή είναι όλη η ιστορία. Μέσα στον άνθρωπο είναι που παίζεται το παιχνίδι. Και εκεί πια βρίσκεις τρόπους να κινηθείς και στο εδώ και στο μη εδώ. Αυτά. Συμπληρώσω κι εγώ κάτι ακόμα. Ναι, ανάμεσα σε αυτό το ούτε-ούτε που είπες πριν, εκεί, μέσα από αυτή τη χρήση και μέσα από αυτή την άσκηση, έρχεται η αποκαλυπτική εμπειρία του ως έχειν. Και αυτό μπορεί να μην έχει ψυχή με την έννοια που το ίσως να το ονομάσει ο Ορθόδοξος Χριστιανισμός, που αναρωτιέμαι κιόλας για την εμπειρία των μυστικών. Αναρωτιέμαι. Των μυστικών. Των χριστιανών. Αναρωτιέμαι. Και μάλιστα των Ορθόδοξων. Ναι, ναι, ξέρω πολύ καλά. Πολύ καλά. Ναι. Αναφέρομαι και λέω, αναρωτιέμαι και πάλι για την εμπειρία των μυστικών. Γιατί αυτό το ούτε-ούτε που ανέφερα προηγουμένως στο Βασίλη και σε εσένα και κατά προέκταση στους υπόλοιπους έχει να κάνει με μια καταλυτική εμπειρία που μετά εκείνος που βρίσκεται εκεί δεν είναι νεολογικός, αλλά είναι διαρκής αγάπη και φροντίδα για τους άλλους. Μάλιστα. Διαρκής αγάπη και φροντίδα για τους άλλους. Διαρκής. Βέβαια. Και εκεί βγαίνει και ένα κομμάτι που μίλησαν και διάφοροι. Και ο Γιώργος και διάφοροι. Μίλησαν για την αγάπη ως εμπειρία εδώ πέρα. Συνάντησης. Η αγάπη είναι μια εμπειρία συνάντησης που μπορεί να προκύψει μέσα από πολλές κουλτούρες. Και μέσα από εμφανίσεις μπορεί να κάνουν ακόμα, να εκφραστεί ακόμα και μέσα κοινωνικά κινήματα. Αλλά το βαθύτερο πλαίσιο αυτής της αγάπης είναι συγκολητικό, αν το θέλουμε έτσι. Οι μυστικές εμπειρίες δηλαδή από πολλές πλευρές καταλήγουν κάπου εκεί. Θα ήθελε ο Παναγιώτης να κάνει την ερώτηση.
αυτό είναι ο μηδενισμός. Ο μηδενισμός είναι αυτό. Αυτό είναι ο μηδενισμός. Ότι μπορεί για πλάκα να διαλύσει το σπίτι. Αυτό είναι ο μηδενισμός. Ναι, είναι, αλλά θέλω να πω ότι ο Τραμπ αυτή τη στιγμή έχοντα απειλητικά στα χέρια του βέβαια, έχει και τη δυνατότητα να το κάνει. Βέβαια, βέβαια. Βέβαια, μέσα στον αγγισμό του. Το συζητούσαμε ως πιθανότητα τώρα αρχίζει να γίνεται. Πολλοί, πολλοί, δεν είναι μόνο ο Τραμπ. Δηλαδή, μπορεί να είναι πολλοί οι οποίοι θα βρεθούν σε αυτή τη θέση. Σε παλαιότερα χρόνια γινόταν αυτό, ήταν πώς να πούμε, πολύ κοντά. Και ενώ είχε εξαφανιστεί το θέμα της πυρηνικής καταστροφής και τώρα ξανάρχεται πάλι αυτό. Ξανάρχεται. Εσείς αναζητείτε μία λύση γενικά για τον κόσμο. Παγκόσμια λύση δεν είναι. Όχι, δεν το ρωτάω απλώς αν θεωρούμε ότι τα φιλοσοφικά και τα θεολογικά μας μοντέλα χτίστηκαν πάνω σε αυτή την εμπειρία του. Την εμπειρία ότι ό,τι και να κάνει, το μαγαζί δεν χαλάει. Όχι, δεν μπορούμε να πούμε ότι όλες οι φιλοσοφίες χτίστηκαν έτσι. Σε καμία περίπτωση. Και ο Βασίλης, άλλωστε, με αυτό που είπε πριν για τον υπαρξισμό, έδειξε τις διαφοροποίησεις που υπήρξαν στο δρόμο. Το θέμα είναι ότι ο 20ος αιώνας, και κάπου το ανέφερε, έβγαλε στην επιφάνεια φοβερές καταστροφές, τις οποίες κάνει ο άνθρωπος. Τους δύο παγκόσμιους πολέμους, δηλαδή. Αυτό είναι το θέμα. Αυτά τα πράγματα έχουν περάσει σαν να μην έγιναν. Δεν έχεις την αίσθηση ότι υπήρξε ένας φοβερός προβληματισμός πάνω σε αυτό. Και αυτό, κομμάτι, δεν είναι. Αυτό συνέχισε, βέβαια. Συνεχίστηκε με τον ψυχρό πόλεμο, τον περίφημο. Κάποια στιγμή υποτίθεται ότι τελειώσαμε και τώρα ξαναπηγαίνουμε, μου φαίνεται, προς τα εκεί. Δηλαδή υπάρχει μια ανακύκλωση όλων των πραγμάτων, γιατί δεν μπορούμε να φύγουμε σε αυτό το πνευματικό στοιχείο, να το βρούμε και να συναντηθούμε και να λειτουργήσουμε πάνω εκεί για να χτίσουμε μια άλλη κατάσταση. Δεν γίνεται, δηλαδή, ο άνθρωπος, ο καινούριος άνθρωπος που υποτίθεται ότι κάπια στιγμή έπρεπε να γίνει, τουλάχιστον μέσα από τη χριστιανική παράδοση. Λοιπόν, εγώ θεωρώ ότι αυτή η πρόταση που έγινε τότε, πριν 2.000 χρόνια δηλαδή, παραμένει σε όλη της τη σημασία ουσιαστική. Δεν σβήνεται αυτό το πράγμα, ανεξαρτήτως του πώς έχει προχωρήσει ο κόσμος. Λοιπόν, πώς μπορούμε να ενεργοποιήσουμε αυτή την πρόταση, και εδώ είναι το θέμα που λέει ο Βασίλης, δεν μπορούμε να γυρίσουμε στη φύση. Όχι, να μην γυρίσουμε σε καμία φύση. Πώς μπορούμε να ενεργοποιήσουμε το στοιχείο αυτό μέσα σε εμάς. Αυτό είναι το ζήτημα. Εγώ δεν βλέπω τίποτε άλλο πέρα από αυτό. Διότι τα φιλοσοφικά, όλα αυτά, που τα πρώτα δεν είναι, ξέρετε, είναι τα φιλοσοφικά ή τα θεολογικά, αλλά υπάρχει μια άλλη πλευρά που είναι η πιο καλλιτεχνική, η πιο ποιητική, η οποία έχει και αυτή να πει πράγματα. Δεν είναι μόνο η φιλοσοφία και είναι η πράξη του ανθρώπου μέσα στη ζωή του. Δεν είναι το θέμα να κλειστούμε μέσα σε θεωρητικά σχήματα. Το δεν. Αυτή η πρόταση πριν 2000 χρόνια έχει υποδείξει τον τρόπο. Θα το ενεργοποιήσουμε μέσα μας, ενεργοποιώντας το έξω. Ναι, αλλά έχει χαθεί το μέσα, έχει χαθεί αυτό. Πρέπει να ενεργοποιηθεί το μέσα. Ενεργοποιώντας το προς τα έξω. Δηλαδή, δεν μας δόθηκε πριν 2.000 χρόνια ένας δεκάλογος ή ένα κοράκι. Ναι. Μας δόθηκε μια γενική εντολή και μας είπαν, αξιοποιείς αυτό που έχει μέσα στην καρδιά σου, είναι εκκλησία που έχει κεφαλή. Ναι, μάλιστα. Για να γυρίσει μέσα. Σε αυτό το ταραβέρι, λοιπόν, ενεργοποιείται. Δεν ενεργοποιείται σκέτα μέσα. Μα δεν, ναι, συμφωνώ απολύτως. Ναι, απλώς εγώ βάζω εκεί το βάρος, γιατί θεωρώ ότι είναι μεγάλο το έλλειμμα. Η απάντηση υπάρχει ενεργοποιώντας το έξω. Εντάξει. Δηλαδή, έχουμε χρηστεί, έχουμε επιφορτιστεί να γίνουμε αλληλείς ανθρώπους. Αυτό μας έχει χρεώσει η πρόταση. Ναι, μας έχει χρεώσει, αλλά... Σημαίνει να προσελκύσουμε στα λόγια. Σημαίνει, βάσει σχεδίου, ως υποκείμενα, με χαμηλά το κεφάλι ενδεχομένως, κάνοντας το σταυρό... Ναι, βάζετε... Αλλά
βάζετε το θέμα της σχέσης με τον άλλο που είναι απολύτως. Μα δεν έχω καμία αντίρρηση. Όλα τα ζητήματα που τρέχουν και στη συγκυρία, βάζω το θέμα δηλαδή της πολιτικότητας της πίστης και της πίστης στην πολιτική. Βάζω το θέμα ότι είναι πέρα από το δίλημα που βάζει ο Υπουργός Παιδείας, δεν κάνουμε πολίτες και κάνουμε πιστούς ή κάνουμε το αντίθετο. Βάζω το θέμα του κοινού τόπου, που είναι ο κοινός λόγος. Ο κοινός λόγος δεν είναι ότι τρέχει έξω ο μέτριος λόγος, είναι ο αναπτυσσόμενος, ο αναδυόμενος, κατά κάτι και τον αναδυόμενος, ο αναδυόμενος κοινός λόγος, ο αναφαινόμενος μέσα από την πράξη που έχει αυτό το περιεχόμενο. Μόνο έτσι γίνεται. Ναι, αλλά πρέπει να τον βρούμε τον κοινό λόγο τώρα. Βρούμε ότι έχουμε κλειστεί, κύριε Βουλερά, δεν είναι αντίλογος απλώς. Όχι, ναι, σας ευχαριστώ. Όχι, ότι έχουμε κλειστεί, δηλαδή η πνευματική ηγεσία της χώρας παραπέει, ασχολείται με πράγματα τα οποία να παράγουν τα δικά της στερεότυπα. Μάλιστα. Και δεν κάθεται να σκεφτεί τι γίνεται παρά έξω. Τι θα πει σε αυτόν έξω που παίρνει την πολλότητα. Συμφωνώ. Ναι, βέβαια. Και γιατί το κάνει αυτό, κύριε Βουλερά? Το κάνει αυτό επειδή, όχι επειδή πιστεύει βαθύτατο ότι δεν χρειάζεται κάποιο σχέδιο για να παρέμβει, αλλά φοβάται το σχέδιο, φοβάται την πράξη. Είναι ο φόβος μπροστά στην ελευθερία του Eric Fromm εδώ πέρα. Δηλαδή κατεβάζει το διακόπτη και υπολείπεται του φορτίου της. Αυτό κάνει η πνευματική ηγεσία. Μεταξύ και δεν αναφέρομαι στην επίσημη, αναφέρομαι σε όλη τη μαζί. Βλέπω, παρακολουθώ το λόγο της. Δεν παίρνει πάνω της. Δεν πολιτεύεται δηλαδή. Και δεν εννοώ να κάνει το προδεσταριό. Εννοώ να αναλάβει τα βάρη. Δεν το κάνει αυτό. Δεν διαλέγεται επί της ουσίας. Δεν κάνει αυτό, κύριε Μουνελά. Όλοι κολυπόμαστε σε αυτό. Εγώ δεν ανήκω ίσως στους... Δεν με αυτή την έννοια που βγάζω στην αυτό μου. Αλλά η πνευματική ηγεσία δεν κάνει αυτό. Είναι στην ουρά των πραγμάτων και λέει τώρα τι φταίει. Μέχρι και αυτή αυτά είναι τρίχες. Συγχωρείτε δηλαδή, αλλά είναι τρίχες, κυριολεκτικά. Δεν μέχρι όμως να πούμε να βρούμε την αλήθεια μέσα μας. Αυτό έχει υποθεί πολύ πριν τον Χριστό. Αυτό το ήξερε ο Χριστός όταν είπε «Α, ήρθαν οι Εκκλησίες, άρα κάτι θα γίνει». Αυτά λοιπόν έχουν υποθεί πριν. Το επιπλέον είναι άλλο. Είναι πολύ διαφορετικό. Φορτώνει βάρη και χρεώνει πίστη και πολιτεία να συνεπάρξουν με έναν τρόπο να συνεργαστούν, να ορμοδοτούν και να ομοιωθεί η κατάσταση. Αυτό είναι το θέμα. Επιμένω σε αυτό που είπα και πριν, ότι, κοιτάξτε να δείτε, η κατάσταση που υπάρχει σήμερα πολιτικοκοινωνικά είναι χαώδης. Λοιπόν, δεν μπορείς μέσα σε αυτό το χάος να ενεργήσεις έτσι όπως το λέτε. Πρέπει να έχεις δουλέψει πρώτα σε αυτή τη διάσταση που λέμε τώρα, την πιο πνευματική. Πρέπει να έχεις κάνει δουλειά. Δεν μπορείς να βγεις έτσι χύμα για να κάνεις διάφορα πράγματα. Καταλάβατε τι λέω? Πώς δεν καταλάβω. Εγώ αυτό. Υπάρχουν πνευματικές προϋποθέσεις, υπάρχουν προϋποθέσεις ιδεοπραξίας, είναι δική μου λέξη που σημαίνει την ενότητα που έβαλε ο Βασίλης πριν. Μάλιστα. Είναι μια πάρα πολύ ωραία λέξη. Μάλιστα. Και τη και εγώ. Ότι υπάρχουν ιδεοπραξίες για το επόμενο βήμα του σχεδίου. Καμιά αντίρρηση. Λέω ότι από αυτού αμήνεται η πνευματική. Βέβαια. Θέλει. Υπερασπίζει το Μαντρίτη. Θα είμαι υποψήφιο σε αυτό το σημείο γιατί έτσι το αισθάνομαι. Υπερασπίζεται το Μαντρίτη. Επαναλαμβάνει τα ίδια και τα ίδια επειδή φοβάται να ανοίγουν. Όσοι λοιπόν το έχουν κατακτήσει, α κάνουν το επόμενο βήμα. Ναι, μα έτσι. Αρκεί κάθονται να λένε αυτό που είναι απαραίτητο, αλλά είναι τελείως ανεπαρκές. Διότι ανάμεσα στα άλλα, τα γαλάκια που γίνανε ως μπαλάκες, κάτω διατάχτα και ορθογάνει απέναντι. Έτσι, έτσι είναι, έτσι. Η κατάσταση λοιπόν είναι προκλητική για την πνευματική ηγεσία και είναι ακριβώς τις κατευθύνσεις που σας είπα. Είναι στη βάση του να αναγνωρίζει ότι υπάρχει θέμα υποκειμένου που έχει την προϋπόθεση που είπατε, αλλά δεν εξαντλείται εκεί. Υπάρχει θέμα προόδου των πραγμάτων που δεν είναι η τεχνολογική πρόοδο. Κίνηση, ναι. Ούτε η θετική πρόοδο είναι. Ναι, καλά, ναι. Ούτε η θετική πρόοδο. Ναι, ούτε ο εξελικτισμό. Αυτό λέω. Υπάρχει τέτοιο θέμα χωρί να εξαντλείται εκεί. Αυτό το θέμα. Δεν μπορούμε να περιπέσουμε σε έναν παγανισμό φοβό και να τυπλώνεται ένας παγανισμός, ένας άσαρκος, μια άσαρκη ορθοδοξία. Βέβαια, όλων όσων συμβαίνουν. Και πού και πού ανήκει ένα παράθυρο κραυγών κατά του Τραμπ, κατά τη Μέρκελ και δεν ξέρω εγώ τι που είναι άρρη τα ρήματα. Δεν είναι στα πράγματα. Έτσι, έτσι. Η
Υπάρχει άλλη μία ερώτηση, η οποία θα έλεγα να είναι και η τελευταία, ε. Ναι, γιατί φιλολογούμε. Πρέπει να ξεκινήσει ο καθένας από τον εαυτό του. Εγώ αυτό πιστεύω. Δεν ξέρω, δηλαδή, δεν βλέπω. Δηλαδή, βλέπω την κοινωνία, βλέπω όλα αυτά τα πράγματα, αλλά άμα δεν κάνουμε αυτή την κίνηση, και βέβαια ο καθένας την κάνει με κάποιο διαφορετικό τρόπο, δεν ξέρω. Εγώ, ας πούμε, κάνω και γράφω. Άλλος μπορεί να κάνει άλλα πράγματα. Μπορεί να κάνει ένα φόρο σαν και αυτό, να κάνει... Μπορεί να κάνει μια συνάντηση, να οργανώσει πράγματα ή να κάνει... ή να βοηθήσει ανθρώπους με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Δηλαδή είναι έτσι κάπως. Βέβαια, βέβαια. Στην ιδιώτευση, φαντάζομαι και οι τρεις που είμαστε σε αυτό το πάνελ είμαστε βαθιά ενάρια. Πρώτα, κοιτάξτε να δείτε. Υπάρχει αυτό όλο το πράγμα, ειδικά το τεχνολογικό, δημιουργεί μοναχικούς ανθρώπους. Είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Διότι είσαι σε μια οθόνη, σε βάζεις σε μια οθόνη μπροστά και ειδικά οι νεότερες γενιές, είναι καταπληκτικό αυτό το πράγμα. Είναι μεταξύ μιας οθόνης που έχουν στο σπίτι, στο γραφείο, και ενός κινητού. Αυτή είναι τελείως, δεν είναι καταπληκτικό. Χτες κάπου καθόμουν, όχι χτες, σήμερα. Το πρωί πήγα να πιω ένα καφέ στο Χαλάντρι και είχα πάρει και τούτα εδώ, κοίταζα κάποια πράγματα και... Δίπλα μου ήταν ένα ζευγάρι. Νέα παιδιά. Λοιπόν, όλη την ώρα που κάθισα εκεί δεν είπαν τίποτα. Ήτανε το καθένας με το κινητό μπροστά. Μα αυτό το πράγμα είναι φοβερό. Είναι φοβερό. Βιάστηκε είναι ακόμα να είναι ο ένας με το κινητό από τη μια μεριά στο τρένο και άλλος από την άλλη μεριά και να στέλνουν μηνύματα κατευθείαν και να γελάνε. Ναι, βέβαια. Μα γίνονται όλα αυτά. Μια κυρία έκανε αυτό το πράγμα. Τους έβλεπε κάποιοι γνωστοί της απέναντι. Και κάνανε αυτή τη δουλειά και πήγε εκεί και λέει: Μα τι κάνετε, λέει εσείς, γιατί δεν μιλάτε, λέει: Στέλνουμε μηνύματα. Βέβαια, αυτό έχει πάρει διαστάσεις. Το άλλο το οποίο είναι, πάμε βέβαια λίγο σε άλλη αυτή, δεν πειράζει. Για τα παιδιά, τα μικρά. Τα μικρά, λέει, τα παιδιά δεν μπορούν στο σχολείο να πιάσουν το μολύβι. Διότι τα δάχτυλά τους. Επειδή τώρα δεν δουλεύουν με τα μολύβια και τα αυτά, έχουν ατροφήσει. Δεν μπορεί να πιέσει το μολύβι. Αυτά είναι τρομερά πράγματα. Τρομερά. Στην Αμερική πριν χρόνια θυμάμαι, που κάτι κοίταζα εκεί, κάτι έγραφα και υπήρχε στην Ελευθεροτυπία ή αλλού, δεν θυμάμαι, μία είδηση. Που, χρόνια τώρα, αυτά πριν 15 χρόνια, 20, μία είδηση που έλεγε ότι έχουν κατασκευαστεί ειδικά ηλεκτρονικά παιχνίδια για μωρά. Για μωρά, όχι για παιδιά, για μωρά. Έτσι. Λοιπόν, αυτά όλα γίνονται για τα χρήματα. Δεν υπάρχει κανένας άλλος λόγος. Μόνο αυτό είναι. Σου λέει να βγάλω αυτό και θα... Λοιπόν, πώς κουμαντάρεται αυτό το πράγμα. Είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Υπάρχει το ερώτημα, τι γίνεται λοιπόν με αυτά. Και οι απαντήσεις είναι δύο. Ή πονάει μάτι, βγάζει μάτι. Εγώ δεν συμφωνώ με αυτό. Δεν μπορούμε. Ναι, δεν μπορούμε αυτό. Ή από κάπου πρέπει να το πιάσουμε το κουβάρι. Ναι. Από κάπου πρέπει να το πιάσουμε. Μια λύση θα ήταν να πούμε να αλλάξει νοοτροπία, να αλλάξει παιδεία. Δεν είναι έτσι. Πρέπει να βρούμε την άκρη. Η άκρη υπάρχει και κατά υπόδειξη αρχαία, αλλά και κατά σύγχρονες εκδοχές. Λοιπόν, υπάρχει και μεγάλο δισταγμός από αυτό που ονόμασα πριν, πολιτική ηγεσία, να συζητήσει από πού πιάνουμε το κουβάρι. Να φύγει
φύγει δηλαδή από τις διαπιστώσεις και τις έμεσες κατάρες κατά το Μα κοιτάξτε, αυτοί δεν μπορούν να συζητήσουν για αυτά. Ουσιαστικά πρέπει να φύγουν από τη μέση αυτοί. Δεν είπα. Καταρχάς, για ποια πνευματική ελίτ μιλάμε. Δεν υπάρχει κάποια πνευματική ελίτ η οποία δεν μπορεί να είναι ουσιαστικά πνευματική. Όχι, αναφέρθηκε, τώρα αναφέρθηκε σε πολιτική. Προηγουμένως έλεγε για πνευματική. Δεν υπάρχει καμιά πνευματική ελίτ. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Είναι άνθρωποι εν εκπτώση. Εσένα εννοεί αυτό. Ναι. Δεν είναι αυτό το θέμα όμως. Το θέμα είναι ότι εκάστοτε το έχει της καρδιάς και του νου για να πιάσω τις δυο διαθέσεις. Υπάρχει διάλειμμα μέσα στην κοινωνία. Αυτή η ωραία λοιπόν, πώς να προχωρήσω αλλιώς, να προχωρήσω αλλιώς, ως οργανική λοιπόν κατά μία έννοια πνευματική ηγεσία. Η ελευθερωτική ηγεσία στην όποια κατάσταση και αν βρίσκεται. Τα πιο προχωρημένα καρδιομυαλά της κοινωνίας θα πρέπει να σταθούν σε αυτό το πρόβλημα. Το ζήτημα είναι λοιπόν... Αυτά στέκονται. Αυτά στέκονται. Ξέρετε. Αλλά δυστυχώς δεν είναι αυτά που φαίνονται. Δεν είπα ότι είναι αυτά που φαίνονται. Αναφέρομαι κυρίως, αν καταλάβατε, σε έναν εσωτερικό αγώνα. Αναφέρομαι σε αυτούς που τους τρώει ο πισινός να σκαλίσουν και να διορθώσουν τα πράγματα. Αυτούς που έχουν με κάποιο τρόπο αναλάβει ερωτικά τον κόσμο διορθωτικό, μπορεί να κάνουν το Θεό, αλλά ξέροντας ότι πρέπει να λειτουργήσουν και στη ζωή. Σε αυτούς αναφέρομαι, δεν ξέρω ποιοι είναι ονομαστικά, αλλά μπορούμε να δούμε σε χώρους προβληματισμού από εδώ, από εκεί, μπορούμε να καταγράψουμε ονόματα και να καταγράψουμε επίσης τα σημεία δισταγμού και τα σημεία κολλήματος. Βεβαίως έχει δίκιο ο κ. Κουρελάς ότι ο καθένας από όπου μπορεί και με ό,τι μπορεί. Βεβαίως, άλλος γράφει, άλλος κάνει, άλλος βράζει. Βεβαίως. Υπάρχει όμως για το καθέναν το παραπέρα βήμα ομοίωση. Για το καθέναν υπάρχει πρόκληση. Και οι προκλήσεις είναι πολύ συγκεκριμένες. Πάντως υπάρχει, ξέρετε, και ένα άλλο θέμα εδώ στην Ελλάδα που εγώ τουλάχιστον θεωρώ ότι είναι τεράστιο. Είναι ο ελληνικός εαυτός. Λοιπόν, αυτό είναι ένα πρόβλημα που υπάρχει από τα αρχαία χρόνια μέχρι σήμερα. Και δεν ξέρω τι κάνουμε με αυτό. Δηλαδή, αυτοί οι άνθρωποι που λέτε, που υπάρχουν από εδώ και από εκεί, μπορούν να συνεργαστούν αυτοί οι άνθρωποι. Αυτό είναι το διακύβευμα. Στο πεδίο έχει εμφανίζει χάσματα. Ρήγματα. Ρήγματα, μάλιστα. Ρήγματα. Μακάρι. Ρήγματα. Ναι. Και στο Δαφνί, το οποίο είναι κάτι εκπληκτικό που ανακαλύπτουν στη Δύση το 15ο αιώνα και το 16ο, που είναι οι μορφές που αποκτούν χώρο με τις φωτοσφίες και έχουν όμορφο. Ή ο Τζιώτο το κάνει. Ναι, καλά, αυτό είναι η αναγέννηση. Αναγεννησιακή το Δαφνί, βέβαια. Ναι. Ωραία. Εγώ λοιπόν, θα ήθελα να ρίξω λίγο το επίπεδο της συζήτησης. Λέγοντας κάτι, μια κουβέντα σε αυτό που είπε πριν ο Παναγιώτης, ας πούμε. Πρώτον, έτσι όπως το θέτει ο Σωτήρης, βάζει ένα ζήτημα, ας πούμε, να διαχωριστούμε κάπως αυτή η συνεργασία. Πάλι η συνεργασία των παλιών πολιτισμών και τα λοιπά. Δεν ξέρω, εγώ θα είχα, δηλαδή ρέπω πιο πολύ προς τη λογική ενός σχεδίου παγκοσμίου, ας πούμε, έτσι, με φιλοδοξίες οικουμενικές, παγκόσμιες. Και δεν νομίζω ότι υπάρχει πια σωτηρία για μας. Ξεχωριστή σωτηρία, δηλαδή να διαχωριστούμε σαν έθνος, σαν λαός, σαν κτλ. Από το γενικό τέτοιο. Άρα ή θα σηκώσουμε την παγκόσμια αμαρτία, την αμαρτία του... Ούτε σαν ήθος. Σαν ήθος. Είδος. Εγώ δεν πάει, μέχρι εκεί το μυαλό μου δεν πάει, δεν μου κόβει τόσο. Δηλαδή, εγώ δεν μπορώ να σκεφτώ με όρους επιστημονικής φαντασίας, που πλέον δεν είναι και τόσο φαντασία, δηλαδή να φύγουμε από τον πλανήτη και τα λοιπά. Δεν το ξέρω, δεν μπορώ να μιλήσω γι' αυτό.
Εκεί που μπορώ να πω, και αυτό είπα θα ρίξω το επίπεδο της συζήτησης, είναι ότι μου φαίνεται μερικά πράγματα θα ήταν πάρα πολύ απλά. Είναι δύσκολο να τα βγάλεις από το στόμα σου, αλλά είναι απλά. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, να πεις να χαριστεί το χρέος, ας πούμε. Έτσι. Ή να πεις, ας πούμε, ότι δεν πρέπει να υπάρχει τόκος. Το είπε πριν ο Σωτήρης ο Γουνελάς, να πει ότι ο τόκος, το να γεννάει χρήμα-χρήμα, είναι ένα πράγμα απαράδεκτο, ανήθικο ή δεν ξέρω εγώ τι, ας πούμε. Και να γίνει μια ολόκληρη... Όλη η οικονομία στηρίζεται. Ναι. Ο Πάπα... Εδώ όμως πρόσκειται, έχουμε... Το θέμα είναι ότι το σύστημα έχει πρόβλημα και με διάφορους και από διάφορες μπάντες έχει ρογμές και καταραίει. Βγαίνει ο Πάπας και καταγγέλει τις τράπεζες στο επίπεδό του και με τον τρόπο του. Έτσι. Αυτό δεν είναι άνευ σημασίας, ούτε είναι απλώς ένα κολπάκι, ας πούμε, του Πάπα. Το ότι αναγκάζεται ο Πάπας να πει αυτό το πράγμα έχει την αξία του. Πλέον, δηλαδή, ο πληθυσμός των Ρωμαιοκαθολικών είναι πολλά εκατομμύρια. Σε μέρη του κόσμου, σε όλη τη γη, σε μέρη του κόσμου που υποφέρουν από το σημερινό σύστημα, ενώ ο κλασικός δυτικός κόσμος που ήταν η παραδοσιακή πελατεία, ας πούμε, των Ρωμαιοκαθολικών, είναι πια μια μειοψηφία μέσα σε όλο το... Αναγκάζεται, λοιπόν, με κάποιο τρόπο να μιλήσει γι' αυτό. Λοιπόν, εγώ πιστεύω, λοιπόν, ότι θα μπορούν, δηλαδή, όπως το είπε πριν ο Δημήτρης ο Τζουβάνος, τα στοιχεία ενός σχεδίου, είτε σε επίπεδο χώρας, είτε σε επίπεδο παγκόσμιο κτλ., θα μπορούσαν με κάποιο τρόπο να διατυπωθούν και να διεκδικηθούν. Και ο Θεός βοηθός, δηλαδή, μπορεί να μην είναι σχέδιο με την έννοια του ότι με τεχνικές προδιαγραφές, ας πούμε, ότι αυτό θα γίνει έτσι, εσύ πιάσε εκείνο το αυτό, εγώ θα πιάσω το άλλο. Αλλά με έναν τρόπο οι βασικές αρχές κάποιων πραγμάτων μπορούν να διατυπωθούν και βλέποντας και κάνοντας. Λοιπόν, εγώ κάπως φαντάζομαι ότι κλείνουμε τώρα σιγά σιγά. Βγήκανε πράγματα από την κουβέντα, από το χρόνος ψυχή υποκείμενο 1. Σήμερα εξετάσαμε την πλευρά εκείνη η οποία συνδυάζει την κοινωνική αναζήτηση με το βίωμα και την προσωπική ενδοσκόπηση, μέχρι, αν το θέλουμε έτσι, την ενεργοποίηση ενός πνευματικού σπινθήρα, ο οποίος διελευκάνει τη σχέση μας με τον κόσμο και τους άλλους, μέσα από διάφορες πλευρές, μέσα από πλευρές που μπορεί να αγγίξαν και δρόμους όπως ο χριστιανισμός και δρόμους που αναφέρθηκαν όπως το Ισλάμ και διάφορες τάσεις του χριστιανισμού και τάσεις οι οποίες υπήρχαν στο δυτικό πνευματικό, αν το θέλουμε έτσι, οικοδόμημα, είτε στην πιο εξωτερική είτε στην πιο εσωτερική του πλευρά, και σε παραδόσεις όπως η βουδιστική ή η ταοιστική ή κάποια κομμάτια του Ινδουισμού. Και φαντάζομαι ότι αν κάτι μένει η ανάγκη για μια σύνθεση, όχι μια εκλεκτικιστική σύνθεση, αλλά μια σύνθεση η οποία θα στηρίζεται στη φροντίδα του ενός προς τον άλλο, μια σύνθεση η οποία περιλαμβάνει την έρημνα, μια σύνθεση η οποία αναδύεται προσωπικά, δρά εσωτερικά και ταυτόχρονα ποιοτικά εξωτερικά, μια σύνθεση η οποία συνδέει το πρόσωπο με την κοινότητα, το αποκαλύπτει τη σύνδεση με τον τόπο, ταυτόχρονα το πρόσωπο και την κοινότητα, μιλάει για μια δικτυακότητα και επαγγέλλεται ένα όραμα ενότητας, το οποίο δεν θα είναι όμως ένα όραμα πρόσωπο και ψυχρό, αλλά ένα όραμα ζεστό και γεμάτο την απαραίτητη εκείνη, αν το θέλουμε έτσι, πορεία, φροντίδα, η οποία θα παράγει μια κοινότητα να υπάρχει και να είναι πέρα και από τους διάφορους ελέγχους και από την αποπροσωποποίηση και από τις αλωτριώσεις και από τις εξουσίες. Κάπως σαν μια επερχόμενη κοινότητα με διάφορους τρόπους. Λοιπόν, ευχαριστούμε τον Σωτήρη Γουνελά πάρα πολύ που παρευρέθηκε σήμερα. Πάρα πολύ. Και τον Βασίλη τον Ξηριά. Ολοκληρώνουμε το πρώτο μέρος του χρόνος ψυχή υποκείμενο.
δηλαδή την επανέναρξη της σειράς διαλέξεων, συζητήσεων, παρουσιάσεων Χρόνος. Ανανεώνουμε το ραντεβού για το Χρόνος στις 15 Μαρτίου, όπου στο Χρόνος Ψυχή υποκείμενο 2 θα παρουσιάσει ο Γεράσιμος Στεφανάτος, ψυχαναλυτής, και ο Αλέξανδρος Σχισμένος, μεταδιδακτορικός και στοχαστής που αγαπάμε πάρα πολύ, είναι φίλος μας και έχει και πολύ έργο και πολιτική και κοινωνική δράση και είναι ένα από τα άτομα που έχει βρεθεί και δράσει σε αυτόν εδώ το χώρο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.